Λέω να κλείσουμε την πόρτα, μπας και αρχίσουμε. Να αρχίσω με ένα σχόλιο, ότι μείναμε περισσότεροι από όσοι φοβόμουν μετά το ελαφρύ γεύμα. Εκείνο που έχω να διαπιστώσω όμως είναι ότι είναι γυναικολογικές λοιμώξεις, δεν είναι η ημερίδα. Και πώς είναι οι γυναικολόγοι από εδώ μέσα? Α, εντάξει. Νόμιζα ότι είναι ακόμα λιγότεροι. Νομίζω ότι θα έπρεπε να έχουμε μεγαλύτερη συμμετοχή, γιατί η σημασία των λοιμώξεων στην ειδικότητά μας παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και μια τέτοια ημερίδα με πολύ πλούσια θεματολογία και με θέματα πολύ καυτά καθημερινά της καθημερινότητάς μας, νομίζω ότι μας χρειάζεται. Και είναι αυτό που έλεγα και το πρωί, ότι είναι ένας αγώνας με τις δύο ειδικότητες, τους λοιμοξιολόγους και εμάς, τους γυναικολόγους, να καταπολεμήσουμε, επιμένω πολύ σε αυτό γιατί μου έχω μια μεγάλη ευαισθησία, την κατάχρηση των αντιβιωτικών, η οποία γίνεται κάθε μέρα. Και νομίζω σήμερα υπήρξαν ομιλίες προς αυτή την κατεύθυνση και νομίζω ότι κάτι πρέπει να πήραμε. Για να μην πλατιάζω, το πρώτο θέμα, το θέμα της συνεδρίας είναι οι ιογενείς λοιμώξεις στην κοίηση και πώς τις διαχειριζόμαστε. Και ξεκινάμε με μία ομιλία για τη γρίπη, που θα κάνει η κυρία Παπά Καλλιόπη, και το εμβόλιο και όλα αυτά τα πράγματα που πρέπει να γίνονται κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Η κυρία Καλλιόπη είναι, Παπά Καλλιόπη μάλλον, συγγνώμη, είναι καθηγήτρια μεθυστικής γυναικολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και έχει δουλέψει πολύ σε ερευνητικά προγράμματα από ό,τι βλέπω στο βιογραφικό της και άρα θα έχει πράγματα ενδιαφέροντα να μας πει. Ελπίζω να έχω ενδιαφέροντα πράγματα. Σας ευχαριστώ πολύ που παραμείνατε όλοι εδώ. Ευχαριστώ τον κύριο Τσιάκαλο για την τιμητική πρόσκληση και να τον συγχαρώ για την όρεξή του, για τα συνέδριά του, τις ημερίδες του και όλη τη δραστηριότητά του. Λοιπόν, εγώ θα σας μιλήσω σήμερα για την γρίπη, τον εμβολιασμό και την θεραπεία. Δεν έχω καμία συγκρούση συμφέροντας και θα ξεκινήσω αμέσως γιατί έχω πάρα πολλά να σας πω. Λοιπόν, τι είναι η γρίπη? Η γρίπη ουσιαστικά είναι μια οξεία νόσος του αναπνευστικού συστήματος που προκαλείται από τους ιούς της γρίπης, που είναι RNA ορνηθομυξοϊή και μεταδίδεται πολύ εύκολα από άτομο σε άτομο. Υπάρχουν τρεις τύποι, ο τύπος Α, ο τύπος Β και ο τύπος Σ. Ο τύπος Σ σπανιότερα προκαλεί λοιμώξεις, ενώ οι τύποι Α και Β έχουν και υποτύπους. Οι υπότυποι του τύπου Α καθορίζονται από τις γλυκοπρωτεΐνες επιφανείας, την αιμαγκλουτινίνη, η οποία συμβολίζεται με ΙΤΑ, και έχουμε από αυτή 16 διαφορετικές πρωτεΐνες, και την νευραμιναδάση, η οποία διαφοροποιείται σε 9 διαφορετικές πρωτεΐνες. Έτσι, ο συνδυασμός αυτών των δύο μας δίνει και τους διαφορετικούς τύπους. Τώρα, όσον αφορά τον τύπο Β, έχουμε τον υποτύπο Γιαμαγκάτα και τον υποτύπο Βικτόρια. Τα χαρακτηριστικά λοιπόν των λοιμώξεων αυτών είναι ότι σε εύκρατα κλίματα μπορούν να προσβάλλουν κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Ενώ όταν έχουμε τροπικό κλίμα, μπορεί να προσβάλλει καθ' όλη τη διάρκεια του έτους και έτσι οι επιδημίες είναι σε άστατα χρονικά διαστήματα. Ο χρόνος επόασης είναι από 1 μέχρι 4 ημέρες, ενώ σύμφωνα με τα λεγόμενα του CDC, η διασπορά του ιού ξεκινάει από 24 με 48 ώρες πριν από την έναρξη των συμπτωμάτων, με χαμηλότερη συχνότητα, ενώ είναι πιο μεταδοτικά τα άτομα τις 3 με 4 πρώτες ημέρες του νοσήματος. Κάτι που πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, γιατί μπορεί να το συναντήσουμε στα σαλόνια αναμονής των ιατρίων μας, είναι ότι κάποια άτομα έχουν μεγαλύτερα χρονικά διαστήματα μεταδοτικότητας. Και ποια είναι αυτά? Είναι τα παιδιά, είναι οι μεγαλύτερες ηλικίες, είναι ασθενείς που πάσχουν από χρόνια νοσήματα, οι παχύσαρκοι ενήλικες και οι νοσοκατασταλμένοι. Να σας πω μόνο ότι ένας ανοσοκατασταλμένος μπορεί να μεταδίδει, να αποβάλει τον ιό μέχρι και 19 ημέρες κατά μέσο όρο, ενώ οι ανοσοεπαρκείς μέχρι 6,4 ημέρες. Άρα λοιπόν θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί εμείς οι γυναικολόγοι που παρακολουθούμε γυναίκες έγκυες στα ιατρεία μας, να δίνουμε και τις κατάλληλες οδηγίες, ώστε όταν μας έρχονται περιστατικά να μην μας έρχονται με τα μικρά τους παιδάκια και έτσι να διευκολύνουμε τη μετάδοση της γρίπης.
Πώς μεταδίδεται τώρα η γρίπη? Με το φτάρνισμα, το βήχα, τα χέρια και με τους φωμίτες. Φαίνεται ότι στους φωμίτες που υπάρχουν σε βαβακερά ρούχα ή ακόμα και σε ανοξίδωτο χάλιβα, σε διάφορα αντικείμενα δηλαδή, ο ιός μπορεί να παραμείνει ζωντανός για 1 ή 2 εβδομάδες, ενώ το γενετικό υλικό του ιού μπορεί να ανιχνεύεται μέχρι και 7 εβδομάδες. Η γρίπη δεν είναι ένα καινούριο φαινόμενο που το ανακαλύψαμε τα τελευταία χρόνια της πανδημίας και όλα αυτά. Η γρίπη ήδη ξέρουμε από το 2018 με την επιδημία της ισπανικής γρίπης ότι είναι ένα νόσημα το οποίο επιβαρύνει πάρα πολύ το σύστημα υγείας και είναι και δυνητικά θανατηφόρο. Η επίπτωση της εποχικής γρίπης είναι περίπου γύρω στο 8% ανά έτος και η συχνότητα αυτή δεν διαφέρει στις έγκυες. Να δούμε τώρα στην Ελλάδα μας τι συμβαίνει. Στην Ελλάδα μας, λοιπόν, στο έτος μεταξύ 22 και 23 υπήρχαν 68 νέα κρούσματα σε σχέση με 5 που ήταν την προηγούμενη χρονιά, 26 νέοι θάνατοι σε σχέση με 3 που ήταν την προηγούμενη χρονιά και οι υπότυποι οι οποίοι πρωταγωνίστησαν ήταν ο ΙΤΑ3N2 και ο ΙΤΑ1N1, καθώς επίσης και από τους ιούς τύπου Β ο Βικτόρια. Φαίνεται ότι τα περιστατικά τα οποία νοσηλεύτηκαν σε ΜΕΘ ή απεβίωσαν ήταν τα περιστατικά τα οποία δεν εμβολιάστηκαν, ενώ κανονικά θα έπρεπε, δηλαδή άνοικαν στις ομάδες στις οποίες θα έπρεπε να εμβολιαστούν. Τώρα, επιδημίες πότε συμβαίνουν στην Ελλάδα? Με βάση το κλίμα μας συμβαίνουν από τον Οκτώβριο μέχρι τον Απρίλιο, με τη μεγαλύτερη έξαρση μεταξύ Ιανουαρίου και Μαρτίου. Τώρα, στα διαγράμματα αυτά μπορείτε να δείτε. Αυτό αλληλεπιδρά με τον υπολογιστή μου ή πρέπει να δείξω στο τοίχο? Μόνο στον τοίχο. Για να δείξω με το pointer. Μάλλον δεν θα το καταφέρω. Τέλος πάντων, στο διάγραμμα που βλέπετε με την κόκκινη γραμμή φαίνεται πότε έκανε το πικ η γρίπη την τελευταία χρονιά που μας πέρασε, ενώ στο διπλανό διάγραμμα βλέπετε τη συχνότητα. Και τα δύο μαζί, εντάξει, σας ευχαριστώ. Εντάξει, ευχαριστώ. Ενώ στο διπλανό διάγραμμα βλέπετε την συχνότητα των στελεχών ανάλογα με την εβδομάδα της επιδημίας. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά την κλινική εικόνα, ξέρουμε ότι η γρίπη μπορεί να έχει διάφορες κλινικές εμφάσεις. Μπορεί να είναι αποσυμπτωματική έως και να έχουμε σοβαρές επιπλοκές ή ακόμα και θάνατο. Δεν θα σταθώ εδώ πάρα πολύ. Ξέρουμε ότι εμφανίζεται σαν γρυπώδη συνδρομή ή σαν οξεία λίμωξη του αναπνευστικού. Να πω μόνο ότι τα συμπτώματα μπορεί να διαρκούν 4 με 7 ημέρες, ενώ ο βήχας μπορεί να διαρκέσει ακόμα περισσότερο. Σε περιπτώσεις που έχουμε υψηλό παρατηνόμενο πυρετό, δύσπνοια, πόνο ή αίσθημα πίεσης στο στήθος, λιποθυμικά επεισόδια, σύγχυση ή πολλούς και παρατηνόμενους εμετούς, τότε θα πρέπει να ανησυχήσουμε. Τι γίνεται τώρα όταν μαζί με τη γρίπη έχουμε και μία εγκυμοσύνη ή είμαστε σε διάστημα λοχείας? Ήδη γνωρίζουμε από το 2009 στις ΗΠΑ, στην πανδημία, ότι το 5% των θανάτων ήταν σε έγκυες οι οποίες κόλλησαν γρίπη. Και δεδομένου ότι το ποσοστό των εγγύων ήταν το 1 περίπου της 100 του πληθυσμού, καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό, άρα θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Άρα λοιπόν στην εγκυμοσύνη ο κίνδυνος με τη γρίπη είναι πάρα πολύ αυξημένος για οξεία αναπνευστική νόσο, για εισαγωγή σε ΜΕΘ ή ακόμα και θάνατο. Πολύ περισσότερο δε όταν έχουμε και άλλες συνοσυρότητες. Γιατί συμβαίνει αυτό? Πάρα πολλοί παράγοντες. Πραγματικά δεν ξέρουμε ποιος ακριβώς είναι ο πιο σημαντικός παράγοντας. Σίγουρα όμως οι ανοσολογικές μεταβολές που γίνονται κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης προδιαθέτουν για αύξηση του κινδύνου από ιογενείς λοιμώξεις. Επίσης, η μειωμένη ικανότητα κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης να γίνει buffering, δηλαδή να διατηρήσουμε μια σωστή οξυοβασική ισορροπία. Η αλλαγή των πνευμονικών όγκων. Γνωρίζετε όλοι ότι έχουμε μια μείωση της λειτουργικής υπολοιπόμενης χωρητικότητας. Η αύξηση της κατανάλωσης του οξυγόνου, γιατί γνωρίζετε ότι έχουμε αύξηση του βασικού μεταβολισμού και ενδεχομένως διάφορες ανατομικές αλλά και λειτουργικές μεταβολές προσαρμογής της εγκυμοσύνης δεν βοηθάει όταν οι έγκυες κολλάνε τη γρίπη.
Τι συμβαίνει με το έμβριο? Το πιθανότερο, μάλλον από ό,τι φαίνεται στη βιβλιογραφία, είναι ότι ο ιός δεν μπορεί να μεταφερθεί μέσω του πλακούντα. Παρ' όλα αυτά, όταν έχουμε συμπτώματα και οξεία λίμωξη στο πρώτο τρίμηνο, διπλασιάζεται ο κίνδυνος για συγγενείς ανομαλίες. Τι ανομαλίες? Λαγόχυλο, ανομαλίες νευρικού σωλήνα, υδροκεφαλία και συγγενείς καρδιοπάθειες. Τώρα, πού οφείλεται αυτό? Οφείλεται στον ίδιο τον ιό ή οφείλεται στον πυρετό που συνοδεύει και μία γρίπη? Πραγματικά δεν το γνωρίζουμε. Όσον αφορά τις περιγεννητικές επιπλοκές, έχει μελετηθεί περισσότερο η λίμωξη από είτε έναν ή ένα και φαίνεται ότι συνδέεται με αυξημένα ποσοστά αποβολών, πρόωρο τοκετό, γέννηση νεογνών χαμηλού βάρους και ενδομήτριο θάνατο. Και όσο πιο σοβαρή είναι η νόσηση ή χρειαστεί η νοσηλεία, τόσο και πιο μεγαλύτερη είναι η πιθανότητα κακής περιγεννητικής έκβασης. Κάτι πάρα πολύ πρόσφατο, το οποίο δημοσιεύτηκε τώρα το 2024 και ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας, είναι τι γίνεται με τη γρίπη και την νευροαναπτυξιακή εξέλιξη του παιδιού. Φαίνεται λοιπόν ότι ο ιός της γρίπης είτε μπορεί να προσβάλλει άμεσα τον εγκέφαλο του εμβρίου, είτε και μέσω των ιντερλευκινών που παράγονται κατά τη διάρκεια της λίμωξης, οπότε η γρίπη μπορεί να συσχετιστεί με διάφορα νευροαναπτυξιακά νοσήματα, όπως είναι η καθυστέρηση, η διαταραχή φάσματος αυτισμού, η εγκεφαλική παράλυση, η διαταραχή ελλειμματικής προσοχής και υπερκινητικότητας, σχιζοφρένεια, κατάθλιψη και διπολική διαταραχή. Σίγουρα όμως θα πρέπει να γίνουν παραπάνω μελέτες και παραπάνω έρευνα προκειμένου να γίνει μια πιο ισχυρή συσχέτιση μεταξύ των ιών της γρίπης και των νευροαναπτυξιακών διαταραχών του παιδιού. Άρα τι κάνουμε? Κάνουμε πρόληψη. Η πρόληψη σώζει. Καλή υγιεινή των χεριών, αποφυγή ατόμων με συμπτώματα λίμωξης, κάλυψη της μύτης και του στόματος όταν βήχουμε, απόρριψη των χρησιμοποιημένων χαρτομάτιλων, καθαρισμός των κλινοσκεπασμάτων, απομόνωση των ασθενών και χρήση μάσκας. Αλλά ο ακρογωνιαίος λίθος όταν μιλάμε για γρίπη είναι ο εμβολιασμός. Ξέρουμε λοιπόν σήμερα ότι έχουμε εμβόλια τα οποία περιέχουν στελέχη του τύπου Α, ή τα 3N2 και ή τα 1N1, καθώς επίσης και στελέχη γρίπης τύπου Β ή μόνο οι πρωτεΐνες τους. Αυτά δεν είναι σταθερά τα εμβόλια, μεταβάλλονται από χρόνο σε χρόνο και αντικαθίστανται, προκειμένου να συμβαδίζουν με την αντιγονικότητα του ιού που έχουμε σε κάθε επιδημία. Έτσι λοιπόν το CDC έβγαλε μία ανακοίνωση η οποία λέει ότι η αποτελεσματικότητα μπορεί να ποικίλει από τη δεκαετία του 2009 μέχρι το 2020 από 19 μέχρι και 60%. Οι έγκυες πρέπει να εμβολιάζονται και υπάρχουν σαφείς οδηγίες από τον ΕΟΔΗ. Επίσης πρέπει να εμβολιάζονται οι λεχοΐδες και οι θυλάζουσες μητέρες προκειμένου να αποφύγουμε τη διασπορά προς τα βρέφη τους. Τα εμβόλια αυτά τα συνιστούν όλα τα κολέγια, ακόμα και η ΕΜΓΕ, το δικό μας το ελληνικό κολέγιο. Είναι απόλυτα ασφαλή και μάλιστα τη δήλωση αυτή την έκανε τώρα και το 2004 το National Advisory Committee on Immunization. Γιατί να εμβολιαστούμε? Γιατί θα αποφύγουμε τη λίμωξη από τον ΙΤΑ1N1, θα αποφύγουμε την εποχική γρίπη, θα αποφύγουμε τις περιγεννητικές επιπλοκές που μπορούν να συμβούν στην κοίηση και γιατί το εμβόλιο μπορεί να κάνει στις έγκυες μια καλή ανοσολογική απάντηση, που όμως βέβαια οι τίτλοι των αντισωμάτων είναι ελαφρώς πιο ελαττωμένοι από ό,τι στις γυναίκες οι οποίες είναι μη έγκυες. Επίσης, κάτι άλλο που πρέπει να έχουμε υπόψη μας είναι ότι όταν ο εμβολιασμός γίνει στο πρώτο τρίμηνο, τότε ο τίτλος αντισωμάτων που αναπτύσσεται είναι χαμηλότερος από τις έγκυες οι οποίες θα εμβολιαστούν στο τρίτο τρίμηνο. Όμως και το αντίστροφο. Γυναίκες οι οποίες εμβολιάζονται αργά στην εγκυμοσύνη, όσο πιο νωρίς σε σχέση με τον τοκετό εμβολιαστούν, τόσο μεγαλύτερο τίτλο αντισωμάτων θα περάσουν μέσω του πλακούντα προς το έμβριο. Άρα λοιπόν εκεί και ανάλογα με την εποχή θα πρέπει να κρίνουμε ποιο είναι το καλύτερο τρίμηνο. Πάντως σε όλα τα τρίμηνα μπορούμε να κάνουμε εμβολιασμό. Κάτι άλλο που θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας είναι οι έγκυες οι οποίες πάσχουν από HIV. Σίγουρα και αυτές οι έγκυες θα πρέπει να εμβολιάζονται και αυτές αναπτύσσουν τίτλο αντισωμάτων, όμως ο τίτλος αυτός είναι πιο ελαττωμένος σε σχέση με γυναίκες οι οποίες δεν πάσχουν από HIV. Άρα λοιπόν, οι έγκυες πρέπει να εμβολιάζονται σε οποιοδήποτε τρίμηνο, πρέπει να εμβολιάζονται οι γυναίκες οι οποίες ετοιμάζονται να τεκνοποιήσουν
Πρέπει να εμβολιάζονται οι γυναίκες πριν ξεκινήσει η επιδημία και ακόμα και οι έγκυες οι οποίες διανύουν το τρίτο τρίμηνο κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού θα πρέπει να εμβολιάζονται και αυτές για να αποφύγουμε τη διασπορά του ιού στα παιδιά τους. Φαίνεται δε από πολλές μελέτες, αλλά εγώ θα σας δείξω μόνο αυτή τη μελέτη, ότι όφελος έχουν και τα βρέφη. Έτσι λοιπόν, σε αυτή την εργασία φαίνεται ότι οι έγκυες οι οποίες εμβολιάστηκαν κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης στο τρίτο τρίμηνο απέφυγαν σε μεγάλο ποσοστό τα νεογνά τους να νοσήσουν από γρίπη ή να επισκεφτούν τα επίγοντα ιατρεία λόγω του νοσήματος από τη γρίπη. Και πολύ μεγαλύτερο όφελος είχαν τα νεογνά λιγότερο από 3 μηνών, ειδικά για γυναίκες οι οποίες εμβολιάστηκαν στο τρίτο τρίμηνο. Τώρα το ερώτημα είναι ποιο εμβόλιο. Μπορούμε να δώσουμε οποιοδήποτε εμβόλιο, είτε το τετραδύναμο αδρανοποιημένο, είτε το τετραδύναμο ανασυνδυασμένο. Σίγουρα όμως αυτό που δεν μπορούμε να δώσουμε κατά τη διάρκεια της κύσης είναι με τους ζώντες εξασθενημένους ιούς, το οποίο όμως μπορεί να χρησιμοποιηθεί κατά τη διάρκεια της λοχείας ή και αργότερα. Υπάρχουν αντενδείξεις. Ναι, υπάρχουν αντενδείξεις όταν έχει συμβεί μια σοβαρή αλλεργική αντίδραση σε προηγούμενο εμβολιασμό είτε από τον ίδιο τον εμβολιασμό, ενώ σχετικές αντενδείξεις είναι όταν υπάρχει εμπήρετο νόσημα κοντά στην εποχή που γίνεται ο εμβολιασμός ή λίμωξη από στρεπτόκοκο 6 εβδομάδες πριν από τον εμβολιασμό ή αν υπάρχει γενικά αναφυλακτοειδής αντίδραση στο αυγό, οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις ο εμβολιασμός θα πρέπει να γίνεται σε κέντρα προκειμένου να υποστηριχτεί μια αντίδραση από την εμβολιαζόμενη. Πώς συνταγογραφείτε? Συνταγογραφείτε με το κωδικό Z25.1 και βέβαια η συμμετοχή είναι 0%. Παρ' όλα αυτά όμως τα καλά τα οποία συμβαίνουν με τον εμβολιασμό, βλέπετε εδώ σε μία έρευνα στις Ηνωμένες Πολιτείες για το έτος 2021 έως 2022, ότι ο εμβολιασμός δεν έφτασε σε πολύ ικανοποιητικά επίπεδα. Φαίνεται ότι οι λευκοί οι οποίοι εμβολιάζονται και έχουν καλύτερη πρόσβαση στα συστήματα υγείας, εμβολιάστηκαν μόνο 54%, ενώ οι ισπανόφωνοι ακόμα λιγότερο, δηλαδή γύρω στα 38%. Τώρα, έχουμε την έγκυο. Θα πρέπει, εφόσον έχει συμπτώματα, να της δώσουμε φάρμακα για τα συμπτώματά της, θα πρέπει να ακολουθήσουμε συστηματική αγωγή. Ναι, θα πρέπει να δώσουμε παρακεταμόλη, αποσυμφορητικά και να κάνουμε και ενυδάτωση. Και θυμηθείτε ότι ο πυρετός στο πρώτο τρίμηνο σχετίζεται με βλάβες του νευρικού σωλήνα, ενώ ο πυρετός κατά το τοκετό σχετίζεται με ενογνικούς σπασμούς, με εγκεφαλοπάθεια ή εγκεφαλική παράλυση και θάνατο. Είναι απαραίτητο να κάνουμε τεστ γρίπης. Όταν το τεστ βγει θετικό, τότε σημαίνει ότι η έγκυος έχει σίγουρα γρίπη. Ή και γενικά οποιοδήποτε το κάνει, άμα είναι θετικό, τότε σημαίνει ότι έχουμε σίγουρα γρίπη. Εάν όμως το τεστ βγει αρνητικό, τότε αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει γρίπη, μπορεί να υπάρχει και να αναπτυχθεί μέσα σε λίγες ημέρες. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται να κάνουμε τεστ προκειμένου να ξεκινήσουμε την αντιϊκή θεραπεία. Η αντιϊκή θεραπεία λοιπόν πρέπει να ξεκινά το συντομότερο δυνατό, σε έγκυες και σε λεχοίδες έως 2 εβδομάδες μετά από το τοκετό, σε γυναίκες με τεκμηριωμένη λίμωξη ή υποψία γρίπης, ανεξάρτητα από το ιστορικό εμβολιασμού κατά της γρίπης. Με αυτόν τον τρόπο θα μειώσουμε τη θνητότητα αλλά και τη δυσμενή περιγεννητική έκβαση. Και όσο πιο σύντομα ξεκινήσουμε τη θεραπεία, τόσο πιο καλά. Άρα λοιπόν, αν καταφέρουμε και την ξεκινήσουμε μέσα στο πρώτο 48ωρο, είναι το καλύτερο που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι αν περάσουν οι 48 ώρες δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε. Τα καλά όσον αφορά την αντιϊκή θεραπεία είναι αντιληπτά, μειώνει το χρόνος διάρκειας νόσου, η επίπτωση νόσου του κατώτερου αναπνευστικού συστήματος, η δευτερογενής λοιμώξη όπως είναι μια οτίτιδα, καθώς επίσης ελαχιστοποιείται και ο χρόνος ανακούφισης από τα συμπτώματα. Ποια φάρμακα χρησιμοποιούμε? Ουσιαστικά είναι η αναστολή της νευραμινιδάσης, είναι η οσελταμιβήρη για 5 ημέρες. Είναι το πιο καλά μελετημένο φάρμακο και αισθανόμαστε ασφάλεια να το δίνουμε στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Και σε περιπτώσεις που έχουμε και άλλες συνοσιρότητες ή ανασοκατασταλμένα άτομα, μπορούμε να το δώσουμε και παραπάνω από 5 ημέρες, δηλαδή μπορούμε να το δώσουμε μέχρι και 10 μέρες. Εναλλακτικά, μπορούμε να δώσουμε τη ζαναμιβήρη για 5 ημέρες. Αυτή είναι εισπνεώμενη, οπότε δεν πρέπει να τη χορηγούμε σε άτομα τα οποία πάσχουν από άσθμα ή χρόνια αναπνευστική πνευμονοπάθεια, γιατί
δεν θα έχουμε καλή φαρμακοκινητική. Και η πεναμιβήρη, η οποία χορηγείται ενδοβλεπίως. Η μπολοζαβήρη, συγγνώμη, τα λέω. Μπολοζαβήρη δεν χρησιμοποιείται κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, διότι δεν έχουμε αρκετή τεκμηριώσει ότι είναι ασφαλής και αποτελεσματική. Για όλα τα υπόλοιπα, λοιπόν, θεωρούμε ότι είναι ασφαλή και υπάρχουν μελέτες για αυτά. Σίγουρα όμως θα πρέπει να γίνουν περισσότερες μελέτες. Αντιβίωση χρησιμοποιούμε. Ναι, θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε αντιβίωση στις περιπτώσεις που υποψιαζόμαστε ότι υπάρχει κάποια βακτηριακή πνευμονία. Πότε το υποψιαζόμαστε αυτό? Όταν έχουμε επανεμφάνιση του εμπειρέτου, όταν έχουμε μη βελτίωση των συμπτωμάτων 3 με 5 ημέρες μετά από την αντιοική αγωγή ή όταν έχουμε εκδήλωση αναπνευστικής ανεπάρκειας ή αιμοδυναμικής αστάθειας. Τι αντιβιωτικό θα χορηγήσουμε? Θα χορηγήσουμε ένα αντιβιωτικό στα τυφλά για το στρεπτόκοκο ή για το σταφυλόκοκο. Το καλύτερο ίσως είναι η κεφτριαξόνη. Ή μπορούμε να κάνουμε πρώτα καλλιέργεια και ανάλογα με το αντιβιόγραμμα να χορηγήσουμε την ανάλογη αντιβίωση. Χημειοπροφύλαξη πρέπει να δίνουμε. Η τακτική για τη χημειοπροφύλαξη, εδώ υπάρχει μία επιφύλαξη. Ίσως δεν πρέπει να συστήνεται για να μην δημιουργηθεί αντοχή. Συστήνεται όμως μετά από στενή επαφή με επιβεβαιωμένο ή ύποπτο κρούσμα, δεν συστήνεται αν έχουν περάσει 48 ώρες. Και το κύριο φάρμακο το οποίο δίνουμε είναι η οσελταμιβήρη. Συμπερασματικά, λοιπόν, θα ήθελα να πω ότι η γρίπη μπορεί να προκαλέσει σοβαρή νόσο έως και θάνατο στην έγκυο, συνδέεται με κακή περιγεννητική έκβαση. Όλες οι έγκυες πρέπει να εμβολιάζονται οποιαδήποτε στιγμή στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Ο εμβολιασμός είναι ασφαλής και αποδοτικός. Σε λίμωξη της εγκύου χορηγούμε οσελταμιβήρη και συμπτωματική αγωγή. Η οσελταμιβήρη μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ως χημειοπροφύλαξη. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι δώσατε μια σαφή εικόνα για το τι σημαίνει γρίπη και πώς πρέπει να την αντιμετωπίζουμε και κυρίως αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς, στην κοίηση. Θεωρώ ότι το να μην συνιστήσει σε μια γυναίκα που είναι έγκυος να κάνει το εμβόλιο είναι αμέλεια. Και νομίζω ότι πρέπει να το καταλάβουμε όλοι μας αυτό, γιατί πάντα υπάρχει ένα παιχνίδι με τα εμβόλια και το αν πρέπει να γίνονται ή δεν πρέπει. Υπάρχει μια καμπάνια, υπάρχει ένα μέρος του πληθυσμού που έχει μια αντίδραση σε σχέση με τα εμβόλια. Υπάρχει κάποια ερώτηση, κάποιο σχόλιο? Παρακαλώ. Εάν νοσήσει, όχι, γιατί θα έχει παράξει αντισώματα, οπότε δεν έχει νόημα. Έχει νόημα όμως η αγωγή, να πάρει αγωγή. Αυτό εννοούμε μετά την νόσηση, γιατί στον επόμενο χρόνο θα πρέπει να το κάνει το εμβόλιο. Θα πρέπει να γίνει ο εμβολιασμός αν σκοπεύει να κάνει παιδί ή αν ξαναμείνει έγκυος. Έτσι. Αμέσως μετά την νόσηση, όχι. Όχι. Όχι, δεν έχει νόημα. Ναι. Η ίδια έχει παράξει αντισώματα, οπότε διαπλακουτιακά θα μεταφερθούν προς τον νεογνώ της. Κύριε Παπά, ευχαριστούμε πολύ για την πραγματικά πληρέστατη παρουσίαση. Εγώ θα το πάω ένα βήμα πιο πίσω και ας υποθέσουμε πως έχετε ένα ζευγάρι στο Αλεξάνδρα, το οποίο σας λέει ότι θα ξεκινήσουμε προσπάθειες σύλληψης τον Νοέμβριο, τον Δεκέμβριο. Δεν υπάρχει εγκυμοσύνη ακόμα. Θα συνιστούσατε αντιγρυπικό εμβολιασμό σε αυτή την κοπέλα? Σχετίζεται με θέματα υπογονιμότητας? Και όλη αυτή την ερώτηση την κάνω για να ξεδιαλύνουμε οριστικά και μετάφραστα τα ερωτήματα γύρω από τα εμβόλια, τη γονιμότητα και την εγκυμοσύνη. Ναι, θα συνιστούσα τον εμβολιασμό, δεδομένου ότι όταν θα ξεκινάει και η περίοδος που είναι η επιδημία της γρίπης στην Ελλάδα. Σίγουρα το εμβόλιο δεν σχετίζεται με υπογονιμότητα, έτσι. Περνάμε ένα σωρό ιώσεις, άρα λοιπόν θα ήμασταν μη γόνιμοι με τόσες ιώσεις που περνάμε. Το εμβόλιο δεν είναι τίποτα άλλο παρά ανοσοπαρουσίαση και όταν έρθουμε σε επαφή με το κατάλληλο αντιγόνο, τότε παράγονται τα αντισώματα. Άρα λοιπόν δεν έχει να κάνει με γονιμότητα ή όχι, έχει να κάνει μόνο με προστασία. Και σίγουρα ναι, σε ζευγάρια που προσπαθούν να μείνουν έγκυα, σίγουρα θα συνιστούσα τον εμβολιασμό. Άλλο σχόλιο, ερώτηση? Δεν υπάρχει. Και εγώ ευχαριστώ πολύ.
Έχω τη χαρά να παρουσιάσω τη δεύτερη ομιλήτρια. Είναι η κυρία Μαριάννα Θεοδωρά, επίκουρη καθηγήτρια μευτικής γυναικολογίας, εμβριομητρικής και περιγεννητικής ιατρικής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Και σήμερα θα μας παρουσιάσει τα νεότερα δεδομένα για το εμβόλιο του κοκκίτη στην εγκυμοσύνη. Κυρία Θεοδωρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σας ευχαριστήσω όλους που είστε εδώ και εύχομαι πραγματικά αυτή η μερίδα να σας έχει δώσει πολλά πράγματα, καθότι όταν προσπαθήσαμε να τη σχεδιάσουμε, βάλαμε όντως, όπως είδατε, θέματα τα οποία αφορούν πολύ την κλινική πράξη τόσο των γυναικολόγων μευτήρων όσο και των λοιμοξιολόγων και προσπαθήσαμε να είναι από αυτά που είναι hot topics και δεν έχουμε ακριβή απάντηση. Με αυτή την έννοια, το εμβόλιο του κοκκίτη δεν θα έπρεπε να είναι, καθότι είναι δεδομένο ότι θα πρέπει να γίνεται. Ωστόσο, όπως θα δείτε στην παρουσίαση και μάλιστα αμέσως στην πρώτη διαφάνεια, θα δείτε ότι το εμβόλιο και ο εμβολιασμός κατά του κοκκίτη στην κοίηση έχει γίνει πάλι της μόδας, καθώς πολύ πρόσφατα, 8 Μαΐου του 2024, ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Ελέγχου Λοιμόξεων δημοσίευσε ένα paper, μια κατευθυντήρια οδηγία, όπου παρουσίασε την πολύ μεγάλη αύξηση που παρατηρείται στα κρούσματα κοκκίτη διεθνώς και ιδιαίτερα στην Ευρώπη, που αγγίζει τα όρια μιας μικρής επιδημίας. Και αυτό, όπως μιλούν σε αυτό το τεχνικό έγγραφο, οφείλεται σε δύο χαρακτηριστικά. Το πρώτο, το ίδιο το χαρακτηριστικό του κοκκίτη, που κάνει κυκλικά επιδημικά κύματα ανά 3, 5 ή 8 χρόνια, ανάλογα με τη χώρα και ανάλογα με το πόσο είναι η επίπτωση στη συγκεκριμένη χώρα, η οποία εξαρτάται από την γεωγραφική κατανομή περισσότερο, όπως θα δείτε. Και λόγω της πανδημίας του COVID, όπου τα τελευταία χρόνια και όσο διαρκούσαν τα μέτρα προφύλαξης για την πανδημία του COVID, τα κρούσματα του κοκκίτη, καθότι μεταφέρεται με τον ίδιο τρόπο, ήταν πάρα πολύ λίγα έως και μη αναφερόμενα, με αποτέλεσμα αυτό που δημιουργεί ο κοκκίτης, το μικρόβιο του κοκκίτη, την αυτοτροφοδότηση από μικρές λοιμώξεις και την αύξηση των αντισωμάτων στους ανθρώπους που είτε έχουν περάσει στο παρελθόν είτε έχουν εμβολιαστεί. Αυτό χάθηκε για αυτή την περίοδο, με αποτέλεσμα ο αριθμός των επίνωσων ατόμων να είναι αυξημένος και βέβαια ο αριθμός των επίνωσων γυναικών και των επίνωσων εγγύων να είναι ιδιαίτερα αυξημένος και βέβαια αυτό να δημιουργεί συνθήκες για αυτές τις μικρές έστω και περιφερικές επιδημίες, τα επιδημικά κύματα δηλαδή. Και εδώ ακριβώς φαίνεται αυτό που σας λέω, η πολύ μεγάλη κατακόρυφη σχεδόν αύξηση που παρατηρείται τη χρονιά του 2024, το τέλος του 2023 έως και το 2024, σε σχέση με τα πολύ χαμηλά κρούσματα και αναφερόμενα κρούσματα κοκκίτη που παρατηρούνται μετά το 2020, κατά τη διάρκεια του 2021, 2022 και στις αρχές του 2023. Τα παρακάτω που θα ακούσετε είναι γνωστά, είναι δεδομένα. Υπάρχει επιδημιολογική επιβάρυνση των νεογνών από το κοκκίτη. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Καταρχήν ξέρουμε οι περισσότεροι μέσα στην αίθουσα τι είναι ο κοκκίτης. Η νόσος προκαλείται από ένα βακτήριο, το οποίο προκαλεί επίμονο, ανεξέλεγκτο και έντονο βήχα, με πολύ έντονα συμπτώματα και πολλές φορές σοβαρή δύσπνοια. Και δυστυχώς πλήττει τα παιδιά ή τους μεγαλύτερους σε ηλικία και πλήττει ιδιαίτερα τα νεογνά και μάλιστα τα νεογνά κάτω των 6 μηνών. Παρά τα εμβολιαστικά προγράμματα που υπάρχουν, δεν υπάρχει πλήρης ανοσία ακόμα. Και αυτό γιατί σε πολλές χώρες λείπουν αυτά τα εμβολιαστικά προγράμματα με αποτέλεσμα να υπάρχουν θύλακες του μικροβίου και να μεταδίδονται. Αλλά όπως σας είπα, και το γεγονός ότι τόσο η νόσηση από τον κοκκίτη, όσο ακόμα περισσότερο και ο εμβολιασμός που γίνεται στην παιδική ηλικία, ακόμα και στα πιο σωστά εμβολιαστικά προγράμματα, δεν αφήνουν μόνιμη ανοσία. Η παθογένεια είναι μεγάλη, ιδιαίτερα για τα πολύ μικρά νεογνά και συνήθως μεταδίδεται από τους φροντιστές, δηλαδή τους γονείς ή τους ανθρώπους που βοηθούν με την ανατροφή του νεογνού τους πρώτους μήνες και από τα μικρότερα αδέλφια,
μάλλον από τα μεγαλύτερα αδέλφια, παρά το γεγονός ότι υπάρχουν τα περισσότερα από αυτά μπορεί να είναι εμβολιασμένα. Πολύ σοβαρές οι επιπλοκές και είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας νοσηλείας σε μονάδα νεογνών, τόσο αμέσως μετά τη γέννηση, όσο και τους πρώτους μήνες της ζωής. Ξέρουμε ότι τα μωρά που είναι κάτω 5 μηνών είναι αυτά που κινδυνεύουν περισσότερα και γι' αυτό είμαστε εμείς οι γυναικολόγοι αυτά τα παιδιά είμαστε εμείς οι γυναικολόγοι να προφυλάξουμε. Και γι' αυτό θα πρέπει να βάλουμε τον εμβολιασμό μέσα στην καθημερινή μας πράξη. Ο κοκκίτης, όπως σας είπα, δεν αφήνει, η λίμωξη από τον κοκκίτη και ο εμβολιασμός δεν αφήνει μόνιμη ανοσία, όπως παραδείγματος χάρη ξέρουμε ότι γίνεται με την ερυθρά, αλλά και το θέμα του εμβολιασμού έχει αλλάξει και την επιδημιολογία της νόσου. Την εποχή, λοιπόν, πριν τεθεί σε εφαρμογή ή στις χώρες που δεν έχουμε επίσημο εμβολιαστικό πρόγραμμα ή αυτό δεν τηρείται, όπως στις αναπτυσσόμενες χώρες, η λίμωξη λειτουργεί κάπως διαφορετικά. Όντως, βλάπτονται τα μικρότερα παιδάκια, τα πιο μικρά μωρά, όμως το μικρόβιο, το βακτήριο υπάρχει μέσα στην κοινωνία, στην κοινότητα, με αποτέλεσμα να γίνονται όλο και μικρές λοιμώξεις, επαφή των ενηλίκων που ίσως έχουν περάσει στο παρελθόν με το βακτήριο, με αποτέλεσμα έτσι να κάνουν έναν μικρό σαν εμβολιασμό, αυξάνοντας την ενωσιακή αντίδραση της γυναίκας, της εγγύου ή της μητέρας, με αποτέλεσμα να έχουν ικανοποιητικό ποσοστό αντισωμάτων μέσα στο σώμα της. Αυτό συμβαίνει στις χώρες όπου είναι πολύ μεγάλη η επίπτωση λόγω της έλλειψης του εμβολιαστικού προγράμματος. Αντίθετα, στις χώρες όπως είναι η Ελλάδα, παραδείγματος χάρη, που το εμβολιαστικό πρόγραμμα, ιδιαίτερα για τα πολύ μικρά μωρά και όπως φαίνεται από τις μελέτες, ιδιαίτερα για τις 3 πρώτες δόσεις, που γίνονται στις 2, 4 και 6 μήνες, λιγότερο, αλλά αρκετά επίσης και στην αναμνηστική που γίνεται στους 15 με 18 μήνες, η εμβολιαστική κάλυψη είναι πάρα πολύ ψηλή. Η επιδημιολογία της νόσου και την παρουσία του βακτηρίου στην κοινότητα είναι λίγο διαφορετική, με αποτέλεσμα οι ενήλικοι να έχουν σπανιότερη έκθεση και έτσι μια καινούρια δημιουργία αντισωμάτων και έτσι τα αντισώματα μέσα στον ορό των εμβολιασμένων να είναι χαμηλά και έτσι να είναι επίνωση, αλλά μπορούν να μεταφέρουν και το νόσημα. Και ξέρουμε ακριβώς τη μεγάλη επιβάρυνση και ανάλογα με την ηλικία. Τη βλέπετε και εδώ, ότι μέσα στον πρώτο μήνα η πιθανότητα να χαθεί ένα μωρό ή να νοσήσει βαριά από τον κοκκίτη είναι υψηλή, ενώ η συνολική είναι επίσης ψηλή μέχρι τα 4 πρώτα χρόνια, αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό αφορά στα μωρά στον πρώτο μήνα και στους 6 πρώτους μήνες. Γιατί λοιπόν να εμβολιάσουμε τη γυναίκα στην κύηση? Για την προστασία της εγγύου από τη λίμωξη? Λιγότερο, γιατί οι ενήλικοι έτσι κι αλλιώς δεν περνούν άσχημα αυτή την νόσο και δεν κινδυνεύει τις περισσότερες φορές η ζωή τους, εκτός αν είναι σε μεγάλη ηλικία, πάνω από 60-65 και υπάρχουν συνοδείς παθολογικές καταστάσεις. Όμως, ο εμβολιασμός στην εγκυμοσύνη μπορεί να αυξήσει τα αντισώματα της μητέρας και έτσι να λειτουργήσει θετικά από την προσβολή της από το βακτήριο και να μειώσει περαιτέρω την μετάδοση στο νεογνώ ή στα άλλα της παιδιά. Ο βασικός λόγος που εμβολιάζουμε την έγκυο για τον κοκκίτη, με το εμβόλιο του κοκκίτη, είναι η παθητική ανοσοποίηση του εμβρίου μέσω της ενεργητικής ανοσοποίησης της μητέρας. Μέσω δηλαδή της αύξησης των αντισωμάτων που κυκλοφορούν στον ορό της μητέρας και με τη διαπλακουδιακή μετάδοσή τους δίνουμε αρκετά αντισώματα στο νεογνώ ώστε να έχει κάλυψη. Φτάνουμε δηλαδή σε ικανοποιητικά επίπεδα. Και γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί το νεογνώ, αν η μητέρα του δεν είναι εμβολιασμένη, επειδή τα αντισώματα στο ορό της μητέρας τις περισσότερες φορές είναι σε χαμηλά επίπεδα, δεν έχει ικανοποιητικά επίπεδα αντισωμάτων και έτσι στους πρώτους μήνες της ζωής του, μέχρι να αρχίσει να εμβολιάζεται και να αρχίσει να έχει τα δικά του αντισώματα που γίνονται μετά τον 4ο μήνα της ζωής, το νεογνώ είναι ακάλυπτο και υπάρχει αυτή η έλλειψη της ανοσίας. Και πρέπει να ξέρουμε ότι δεν υπάρχει εμβόλιο του κοκκίτη για βρέφη κάτω από 2 μηνών. Είναι σημαντικός ο εμβολιασμός για όλα όσα μπορούμε να εμβολιάσουμε.
Πρέπει να ξέρουμε ότι ο πλακούντας έχει ειδικούς υποδοχείς που ενεργητικά μεταφέρει τα αντισώματα τύπου IgG, δηλαδή τα ισχυρά αντισώματα και μάλιστα αυτά που έχουν καλή πρόσδεση με τα μικρόβια εναντίον των οποίων έχει δημιουργηθεί το εμβόλιο, και αυτό δίνει πάρα πολύ μεγάλη ασφάλεια στο νεογνώ, το οποίο έχει παθητικά τα αντισώματα της μητέρας του και βέβαια είναι προστατευμένο. Και πάντα πρέπει να ξέρουμε ότι τα εμβόλια που προτείνονται έχουν μελετηθεί, όπως θα δείτε παρακάτω, για την ισχυρή τους κάλυψη. Τι έχει γίνει τώρα με τον κοκκίτη? Ο κοκκίτης και η σύσταση για το εμβολιασμό κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης ξεκίνησε ουσιαστικά το 2011 μετά από μια πολύ μεγάλη ένα επιδημικό κύμα, το οποίο έγινε στη Μεγάλη Βρετανία και κατά τη διάρκεια του οποίου είχαν ένα πολύ μεγάλο αριθμό. Όταν λέμε μεγάλο αριθμό, δεν εννοούμε ότι ήταν πάρα πολλά τα παιδιά, αλλά συγκριτικά με άλλες χρονιές είχαν ένα μεγάλο αριθμό απώλειας νεογνών εξαιτίας του κοκκίτη. Και έτσι, τον Απρίλιο του 2016, μετά από την εφαρμογή, έγιναν οι οδηγίες να γίνεται ο εμβολιασμός σε όλες τις εγκυμοσύνες. Τα εμβόλια έχουν 3 χαρακτηριστικά και αυτά πρέπει να μελετάμε για να μπορούμε να είμαστε σε θέση να τα προτείνουμε. Ποια είναι αυτά? Πρώτα απ' όλα είναι η ασφάλεια. Και ασφάλεια σημαίνει να μην δημιουργεί την νόσο το εμβόλιο και να μην έχει επιπλοκές μεγαλύτερες από αυτές που πάμε να προλάβουμε κατά τον εμβολιασμό. Επίσης, πρέπει να έχει μια ισχυρή ανοσογονικότητα. Ακριβώς επειδή στην εγκυμοσύνη είναι παθητική η ανοσοποίηση του εμβρίου, θα πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι αυτά τα αντισώματα που παράγονται είναι σε ικανό αριθμό, ώστε οι υποδοχείς του πλακούντα να τα μεταφέρουν και να έχουν μια αρκετά καλή συγκέντρωση. Τέλος, το εμβόλιο πρέπει να είναι αποτελεσματικό, δηλαδή στην κοινότητα να μειώνει τον αριθμό των κρουσμάτων και να βελτιώνει την κλινική εξέλιξη του φαινομένου. Ξέρουμε για τον κοκκίτη ότι το εμβόλιο είναι ασφαλές για τη μητέρα. Υπάρχουν πολλές μελέτες τόσο για εμβολιασμό σε έγκυες και μη έγκυες, όσο και για εμβολιασμό από πλασέμπο, και ξέρουμε ότι δεν υπάρχουν αυξημένες επιπλοκές στην έγκυο. Το μόνο που έχει παρατηρηθεί είναι στις επαναλαμβανόμενες δόσεις του κοκκίτη, που μπορεί να συμβαίνει όταν υπάρχουν μικρά μεσοδιαστήματα μετά της εγκυμοσύνης ή αν κάποια γυναίκα για κάποιον άλλον λόγο έχει εμβολιαστεί σύντομα πριν την επανάληψη κατά την εγκυμοσύνη, υπάρχει αυξημένος κίνδυνος να έχουμε τοπική ερυθρότητα ή πόνο στο χέρι στο σημείο της ένεσης. Τα ίδια ισχύουν και για το βρέφος. Δεν έχει σχετιστεί με κάποια ανατομική ανομαλία ή κάποιο άλλο πρόβλημα του νεογνού και επίσης δεν υπάρχει κάποια άλλη επιπλοκή τόσο στο νεογνώ όσο και στην κοίηση με τη μορφή του πρόωρου τοκετού ή άλλης επιπλοκής. Σε μία μόνο μελέτη βρέθηκε μία σχετική αύξηση της χωριομυελονίτιδας στο σκέλος των εμβολιασμένων γυναικών, η οποία δεν ήταν στατιστικά σημαντική και η οποία δεν επιβεβαιώθηκε από καμία άλλη επόμενη μελέτη. Άρα έχουμε και την ασφάλεια εξασφαλισμένη, που είναι το κύριο όπλο εναντίον των εμβολιασμών. Ότι κατά πόσο είναι ασφαλές το εμβόλιο κατά τη διάρκεια την εγκυμοσύνη. Ξέρουμε επίσης ότι έχουμε ανοσογονικότητα από πάρα πολλές μελέτες. Οι περισσότερες μελέτες έχουν χρησιμοποιήσει πλασέμπο, αλλά υπάρχει και μια πολύ μεγάλη μελέτη όπου έχουν χρησιμοποιήσει το εμβόλιο το τριπλό και στο άλλο σκέλος το εμβόλιο διφθερίτιδας τετάνου που έχει γίνει σε αναπτυσσόμενες χώρες κυρίως για την πρόληψη του νεογνικού τετάνου και του μητρικού τετάνου μετά τους τοκετούς, και έχει φανεί και σε αυτή την περίπτωση ότι το εμβόλιο το τριπλό είχε πολύ καλή και καλύτερη ίσως ανοσογονικότητα για τον κοκκίτη και για τα άλλα 2 νοσήματα. Και εδώ ακριβώς στους πίνακες φαίνεται αυτό, ότι έχουμε πάρα πολύ καλή αντίδραση της μητέρας μετά τη χορήγηση του εμβολίου και μεγάλο ποσοστό παραγωγής, ανέβρεσης των αντισωμάτων των προστατευτικών στα βρέφη, και μάλιστα έχει φανεί ότι το εμβόλιο που περιείχε και τον κοκκίτη είχε καλύτερη νοσογονικότητα στην μητέρα και βέβαια είχε την τέλεια νοσογονικότητα στο νεογνώ, καθότι το άλλο σκέλος δεν είχε καθόλου ευρήματα από τον κοκκίτη. Επίσης, έχουν μετρηθεί τα αντισώματα όλων των ειδών, τα αντισώματα στον αίμα του ομφαλίου λόρου μετά τη γέννηση του μωρού, και έχει φανεί ότι οι γυναίκες που είναι εμβολιασμένες φυσικά, τα νεογνά τους έχουν πολύ καλύτερα και προστατευτικές
προστατευτικές συγκεντρώσεις, όπως βλέπετε εδώ, στα αντισώματα, τα οποία μπορούν να καλύψουν την εμφάνιση και να μην επιτρέψουν την εμφάνιση του κοκκίτη στα νεογνά και στις δύο περιπτώσεις. Και βέβαια, πολύ σημαντικό είναι και το πότε γινόταν το εμβόλιο και έχει φανεί ότι αν το εμβόλιο γίνει μεταξύ 26ης και 33ης εβδομάδας έχουμε καλύτερο επίπεδο αντισωμάτων και σίγουρα να έχει γίνει 1 μήνα έως 3 μήνες πριν τον τοκετό. Όσο για την αποτελεσματικότητα, εδώ οι ράβδοι μιλούν μόνοι τους. Υπάρχει τεράστια μείωση της βαριάς λίμωξης, της νοσηλείας και της νοσηρότητας των παιδιών και φαίνεται εδώ τα ποσοστά από αυτή τη μεγάλη μελέτη, όπου βλέπετε ότι ουσιαστικά μηδενίζει την πιθανότητα για σοβαρές επιπλοκές από το κοκκίτη στο νεογνώ. Όλα αυτά οδήγησαν στο να δημιουργηθούν κατευθυντήριες οδηγίες από όλες τις μεγάλες εταιρείες και να υπάρχει μια μεγάλη προσπάθεια για τον εμβολιασμό. Ποιες είναι οι συστάσεις του εμβολιασμού, τις οποίες πρέπει να ξέρουμε? Ο συνιστόμενος χρόνος είναι μεταξύ 27 και 36 εβδομάδων. Ωστόσο, υπάρχουν πληροφορίες και μελέτες που έχουν δείξει ότι θα μπορούσε να γίνει και νωρίτερα και έτσι καλύπτουμε και τα περισσότερο πρόωρα νεογνά. Το εμβόλιο, το τριπλό, είναι καλύτερο από το διπλό. Η έγκυος γυναίκα δεν χρειάζεται να εμβολιαστεί αν εμβολιαστεί σε αυτές τις εβδομάδες και με μια καινούρια κατευθυντήρια οδηγία, ιδιαίτερα τώρα που έχουμε αυξημένα κρούσματα, είναι να συνδυάζουμε τον μητρικό εμβολιασμό με το cocooning, δηλαδή να εμβολιάζουμε και τους φροντιστές του νεογνού. Και όλα αυτά οδήγησαν στο να έχουμε μια εμβολιαστική κάλυψη άλλου επίπεδου. Η Ισπανία είναι η χώρα που έχει την υψηλότερη, μαζί με την Αγγλία, έχει από τις ψηλότερα ποσοστά εμβολιαστικής κάλυψης για τον κοκκίτη. Και αυτό έχει αποτυπωθεί πάλι σε το τεχνικό έγγραφο που έχει προκύψει από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Ελέγχου Λοιμόξεων, όπου αν και μέσα στον τελευταίο χρόνο έχουμε πολύ μεγάλη αύξηση των κρουσμάτων κοκκίτη, ακριβώς επειδή έχουμε και μια καλή κάλυψη στις περισσότερες χώρες, δεν έχουμε αντίστοιχη αύξηση των σοβαρών νοσήσεων ή των θανάτων στα νεογνά. Και εδώ το βλέπετε αυτό, ότι έχουν μειωμένο. Και παρά το γεγονός ότι έχουμε αύξηση στα κρούσματα, οι σοβαρές νοσήσεις και οι θάνατοι είναι ακόμα χαμηλά επίπεδα. Πού βρισκόμαστε όμως στην Ελλάδα? Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν βρισκόμαστε τόσο καλά, γιατί παρά το γεγονός ότι από το 2018 υπάρχει επίσημη ένδειξη στο εμβολιαστικό πρόγραμμα των ενηλίκων, και αυτή ισχύει ακόμα και σήμερα, το 2024, να γίνεται ο εμβολιασμός κατά του κοκκίτη με το τριπλό εμβόλιο σε όλες τις έγκυες, ανεξάρτητα αν είχαν εμβολιαστεί σε προηγούμενη εγκυμοσύνη. Ενώ ουσιαστικά το επιστημονικό όργανο των μευτήρων γυναικολόγων, δηλαδή η Ελληνική Εταιρεία Μευτικής και Γυναικολογίας, έχει εκδώσει ήδη από το 2020 και τώρα έχουμε και την καινούρια, την επικαιροποίηση που θα δημοσιευθεί σε λίγους μήνες για την ενωσοποίηση στην κοίηση, ότι θα πρέπει να γίνεται το τριπλό εμβόλιο. Και ενώ και ο ΕΟΔΗ, και έτσι δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε σε αυτή την περίπτωση το κράτος, έχει εκδώσει οδηγία όπου μιλάει για τον εμβολιασμό των εγγύων με το εμβόλιο του κοκκίτη σε κάθε κοίηση, το ποσοστό εμβολιαστικής κάλυψης είναι φοβερά χαμηλό, για να μην χρησιμοποιήσω άλλο επίθετο, και σε σχέση με τις άλλες χώρες. Και βέβαια είναι και σε σχέση με αυτό της γρίπης πάρα πολύ χαμηλό, όπου χάρη στον COVID είχαμε μια αύξηση στην πρόσληψη των εμβολίων της γρίπης, ενώ αντίθετα για τον εμβόλιο του κοκκίτη μιλάμε για το 2% των εγγύων. Το 2% των εγγύων μόνο εμβολιάζονται για τον κοκκίτη, παρά τα δεδομένα που έχουμε. Και εξαιτίας όλης αυτής της χαμηλής εμβολιαστικής κάλυψης, σε συνδυασμό με τα αυξημένα κρούσματα στην Ευρώπη, χτύπησε καμπανάκι και από τον ΕΟΔΗ, όπου βλέπετε την αύξηση των κρουσμάτων κοκκίτη μέσα σε αυτούς τους λίγους μήνες, τους 4 μήνες του 2024, όπου έχει οδηγήσει και στον θάνατο ενός βρέφους, ενός νεογνού. Έχει βγει λοιπόν καινούργια κατευθυντήρια οδηγία, όπου θα πρέπει να γίνεται ο εμβολιασμός στην 27η εβδομάδα μέχρι και την 36η,
ότι κρίνεται απαραίτητος εμβολιασμός και των φροντιστών, δηλαδή το cocooning, ενώ επίσης έχει γίνει και με μία εγκύκλιο, δηλαδή η εγκύκλιος, θα σας θυμίσω ότι έχει ισχύ σχεδόν νόμου, έτσι. Έχει βγει πάρα πολύ πρόσφατα ότι θα πρέπει να είμαστε εμείς επαγγελματίες υγείας πάρα πολύ ενημερωμένοι, να συστήνουμε τον εμβολιασμό και να εμβολιαζόμαστε και οι ίδιοι. Και πιστεύω ότι δεν έχει εμβολιαστεί κανείς. Το πρόβλημα λοιπόν υπάρχει. Οι έγκυες και οι γιατροί τους για πάρα πολλούς λόγους δεν συστήνουν τον εμβολιασμό και δεν επιμένουν στον εμβολιασμό των εγγύων με αυτό το εμβόλιο, το οποίο σας θυμίζω ότι όλοι έχουμε κάνει ως παιδιά και δεν έχουμε πάθει κάτι, τουλάχιστον κάτι διαφορετικό μεταξύ μας. Και παραμένει λοιπόν το ερώτημα γιατί δεν μπορούμε να επιτύχουμε ασφαλή επίπεδα εμβολιασμού. Εγώ νομίζω ότι το πρόβλημά μας, επειδή πλέον δεν είναι ούτε οι εγκριτικές διαδικασίες που υπάρχουν εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ούτε η δημιουργία κατευθυντηρίων οδηγιών, εφόσον έχουμε ακόμα και εγκυκλίους, νομίζω ότι το πρόβλημά μας είναι αυτό εδώ, δηλαδή η υποστήριξη του εμβολιασμού από εμάς τους γιατρούς, που πρέπει να χαλάμε λίγο παραπάνω χρόνο σε μία από τις επισκέψεις και να ενημερώνουμε για τα εμβόλια της ασθενής μας. Και μάλιστα όσον αφορά το εμβόλιο του κοκκίτη, θα σας πω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο, γιατί μπορεί την ώρα στο ραντεβού που συνταγογραφείτε την καπήλη Ζακχάρου της εγκυμονούσης, την ίδια στιγμή να συνταγογραφείτε και το εμβόλιο. Συμπίπτει ακριβώς. Την ώρα που θα κάνουμε την καμπύλη Ζακχάρου, θα πρέπει να εμβολιαστεί η γυναίκα. Σε εκείνο λοιπόν το ραντεβού, για να μην το ξεχνάμε, θα μπορούμε πάρα πολύ εύκολα να ενημερώνουμε τις γυναίκες μας να εμβολιαστούν, προκειμένου να έχουν τα θετικά αποτελέσματα και φυσικά να μην θρηνήσουμε νεογνά χαμένα από ένα νόσημα, το οποίο έχει ελεγχθεί πλήρως στο δυτικό κόσμο και δεν θα έπρεπε να αποτελεί θέμα συζήτησης. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ για την πραγματικά λεπτομερέστατη ανάπτυξη του θέματος. Αρκετά δυσάρεστα τα στατιστικά γύρω από την ελληνική πραγματικότητα. Και αναρωτιέμαι έτσι ως ακαδημαϊκή κοινότητα, ως επιστημονικές εταιρείες, υπάρχουν guidelines, το κράτος έχει βγάλει τις αντίστοιχες οδηγίες, παρόλα αυτά είναι φτωχή η ανταπόκριση σε επίπεδο υγειονομικών. Ποιες έτσι στον πραγματικό κόσμο δράσης θα μπορούσαμε έτσι, να πάρουμε για να βελτιώσουμε αυτά τα ποσοστά στους υγειονομικούς? Εγώ νομίζω ότι θα πρέπει να αφήσουμε λιγάκι το κράτος και τις εταιρείες, τις επιστημονικές έξω από αυτό λίγο, γιατί αυτοί έχουν κάνει τη δουλειά τους. Δηλαδή, όταν υπάρχει μια εγκύκλιος που καλεί τους γυναικολόγους να εμβολιαστούν οι ίδιοι σε μια περίοδο που μιλάμε για μια έναρξη, είναι και οι λεξιμοξιολόγοι εδώ και ίσως δεν πρέπει να είμαι τόσο έντονη, αλλά σε μια έναρξη ενός επιδημικού κύματος, και μας συστήνουν σε εμάς τους ίδιους να εμβολιαστούμε, γιατί και εμείς δεν είμαστε, με εξαίρεση τους παιδιάτρους, οι υπόλοιποι υγειονομικοί, δεν έχουμε τη συχνή έκθεση στον κοκκίτη ώστε να έχουμε καλά αντισώματα. Νομίζω ότι δεν μπορούν να κάνουν τίποτα άλλο, παρά μόνο να αρχίσουμε μεταξύ μας να μιλάμε και να υπάρχει μια εκπαίδευση, αν θέλετε, σε όλα τα επίπεδα όσο μπορούμε, στους γιατρούς, από ίσως την πιο νεαρή ηλικία, τους ειδικευόμενους, τους φοιτητές, για να αντιληφθούν την αναγκαιότητα του εμβολιασμού. Γιατί πλέον μιλάμε για την αναγκαιότητα. Δεν μιλάμε για το ότι να κάνετε και αυτό. Εδώ είναι μια μεγάλη αναγκαιότητα. Δηλαδή, ο κοκκίτης απέδειξε τον κύκλο που κάνουν περισσότερα βακτήρια με τους εμβολιασμούς. Απέδειξε ότι όταν λόγω της χαμηλής έκθεσης, λόγω της μάσκας και λόγω του μη συγχρονισμού, μόλις ξανά άνοιξε η κοινωνία, αυξήθηκαν πάρα πολύ τα κρούσματα. Άρα νομίζω το μόνο που πρέπει να πούμε είναι ότι θα πρέπει να εκπαιδευτούν οι γιατροί όσο μπορούν για την ασφάλεια του εμβολίου και βέβαια να χάνουν λίγο από το χρόνο τους για να πείσουν για τις γυναίκες για την αναγκαιότητα του εμβολιασμού. Κρατάω πραγματικά το πόσο σημαντικό είναι να εκπαιδεύσουμε τους νεότερους γιατρούς γύρω από αυτό. Νομίζω ότι οι μεγάλες αλλαγές γίνονται συνήθως από τις νεότερες γενιές. Είναι πιο δεκτικές αλλαγές. Υπάρχει κάποια ερώτηση από το κοινό? Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και περνάμε στο επόμενο θέμα, που είναι η προφύλαξη για το HIV και την υπατήτιδα, που θα αναπτύξει ο κύριος Κωνσταντίνος Θωμάς, που είναι παθολόγος λοιμοξιολόγος, επιμελητής
στην παθολογική κλινική του Πανεπιστημίου Αθηνών. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ την Οργανωτική Επιτροπή για την τιμητική πρόσκληση. Το θέμα μου είναι η προφύλαξη πριν την έκθεση για αυτές τις 3 ιογενείς λοιμώξεις. Να πω προκαταβολικά και μετά από συνεννόηση με τον πρόεδρο της Επιτροπής, της Οργανωτικής Επιτροπής, τον κύριο Τσιάκαλο, ότι προφύλαξη πριν την έκθεση υπάρχει διαθέσιμη για τον HIV. Αυτό θα είναι το βασικό μου κομμάτι της ομιλίας, και από εκεί και πέρα για την υπατήτηδα C και για την υπατήτηδα Β θα αναφέρω κάποια νεότερα δεδομένα για την πρόληψη της περιγενικής μετάδοσης της HCV λίμωξης από μητέρες θετικές για τον HCV στην εποχή των καινούριων φαρμάκων, καθώς και μία απλά υπενθύμηση των οδηγιών για την πρόληψη της κάθετης μετάδοσης από γυναίκες από έγκυες θετικές για τον HBV. Οπότε, ξεκινώντας για τον HIV, να πω ότι όσο αφορά τη λίμωξη από τον ιό αυτό κατά την κύηση και τη λοχεία, οι γυναίκες οι οποίες βρίσκονται οι έγκυες, καθώς και οι λεχοείδες και οι θυλάζουσες βρίσκονται σε αυξημένο κίνδυνο για μόλυνση από τον HIV και απροφύλακτη επαφή, και μάλιστα ο κίνδυνος αυτός φαίνεται ότι είναι αυξημένος έως και 6 μήνες μετά τον τοκετό. Ο κίνδυνος αυξάνει κυρίως... Συγγνώμη, να έχω και το pointer. Ωραία. Ο κίνδυνος αυξάνει κυρίως προς το τέλος της κύησης και τη λοχεία. Βλέπετε ότι είναι έως 3 φορές και 4 φορές ψηλότερος αντίστοιχα. Ενώ βλέπετε ότι σίγουρα εξαρτάται και από το φορτίο του άντρα συντρόφου. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι η πρόσφατη, η οξία HIV λίμωξη, δηλαδή αυτή η οποία έχει συμβεί τους τελευταίους 3 με 6 μήνες, σχετίζεται με αυξημένο κίνδυνο, δηλαδή αν η γυναίκα έχει μολυνθεί πρόσφατα, αυτό σχετίζεται με αυξημένο κίνδυνο για περιγεννητική μετάδοση. Οπότε ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει προσπαθήσει να έχει κατατάξει μάλλον κάποιες ομάδες πληθυσμού σε substantial risk, έτσι το περιγράφει, για μόλυνση από τον HIV, και σε κάποιες χώρες οι γυναίκες εκεί και λοχεία ξεπερνούν αυτό το cut-off που είναι το 3%. Οπότε γι' αυτό και συζητάμε αυτό το θέμα. Τώρα, οι λόγοι για τους οποίους οι γυναίκες κατά την κύηση και τη λοχεία βρίσκονται σε αυξημένο κίνδυνο να μολυνθούν από τον HIV έχουν να κάνουν τόσο με λόγους βιολογικής ευπάθειας όσο και με συγκεκριμένες συμπεριφορές. Θα τα περάσω αυτά λίγο πιο γρήγορα. Έχουν να κάνουν όμως με ορμονικές αλλαγές, έχουν να κάνουν με μη θεραπευμένες σεξουαλικώς μεταδόμενες λοιμώξεις που αφορούν τον τράχυλο της μήτρας, αλλαγές στο μικροβίωμα του τραχύλου, ενώ υπάρχουν και συμπεριφορικές, μάλλον και παράγοντες που να κάνουν με αυξημένη έκθεση, όπως για παράδειγμα η λιγότερο συχνή χρήση του προφυλακτικού. Οπότε, αφού περιγράψαμε ότι όντως οι έγκυες και οι λεχοείδες είναι σε αυξημένο κίνδυνο σε κάποιες τουλάχιστον χώρες για να μολυνθούν από τον HIV, έχουν υπάρξει και οδηγίες ώστε να δούμε πώς μπορούμε να μειώσουμε αυτό τον κίνδυνο. Οι οδηγίες αυτές που σας δείχνω ενδεικτικά είναι από τις Ηνωμένες Πολιτείες, αφορούν έγκυες λεχοείδες ή θυλάζουσες γυναίκες, και η συμβουλευτική για το αν θα ξεκινήσει μια γυναίκα προφύλαξη πριν την έκθεση πρέπει να περιλαμβάνει τα ωφέλη της PrEP, καθώς και τις πιθανές παρενέργειες, και φυσικά να προσφέρεται σε γυναίκες που το επιθυμούν ή έχουν συγκεκριμένες ενδείξεις για αυτή, και αναφέρω σε αυτή τη διαφάνεια ενδεικτικά τις βασικές ενδείξεις. Ποιες είναι αυτές, δηλαδή ποιες έγκυες ή λεχοείδες θα είναι θεωρητικά υποψήφιες να λάβουν PrEP, είναι αυτές που έχουν ιστορικό βακτηριακής σεξουαλικώς μεταδεδομένης λίμωξης, μη σταθερή χρήση προφυλακτικού κατά τη σεξουαλική επαφή με έναν ή περισσότερους συντρόφους άγνωστου HIV στάτους, ειδικά αν πρόκειται για άτομα τα οποία κινούνται εντός δικτύων με υψηλό επιπολασμό του HIV, αν έχουν πάρει προφύλαξη μετά την έκθεση, PEP, μη σχετιζόμενη με επαγγελματική έκθεση, ειδικά αν έχουν πάρει πάνω από ένα σχήματα, σεξουαλικές επαφές επί αμοιβή, δηλαδή αμοιβόμενες για σεξουαλική επαφή γυναίκες,
ιστορικό κατάχρηση ουσιών ή κατάχρηση ουσιών σχετιζόμενες με το σεξ. Αυτό είναι το λεγόμενο chemsex, το οποίο δεν αφορά μόνο τους άντρες που κάνουν σεξ με άντρες. Πλέον έχουμε δεδομένα και από την Ιταλία και από το Ηνωμένο Βασίλειο ότι αφορούν και γυναίκες. Σύντροφος με γνωστή HIV λίμωξη με άγνωστη ή μη σταθερή ολογική καταστολή. Θα πω παρακάτω γιατί το αναφέρω αυτό. Ιστορικό ενδοοικογενειακής βίας, καθώς επίσης και παρουσία συντρόφου με οποιαδήποτε από τις παραπάνω ενδείξεις. Αυτές εδώ είναι οι βασικές αρχές, τις οποίες πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη όταν σκεφτόμαστε ή πρόκειται να ξεκινήσουμε προφύλαξη πριν την έκθεση σε μία γυναίκα, σε μία έγκυο ή λεχοΐδα. Και πρέπει να ξέρουμε ότι το μόνο φάρμακο που αυτή τη στιγμή είναι εγκεκριμένο για αυτή την ένδειξη είναι ο συνδυασμός τενοφοβύρης με τριζιταμπίνη. Είναι δύο αντιϊκά που χρησιμοποιούνται στην HIV λίμωξη. Η νεότερη τροποποιημένη εκδοχή της τενοφοβύρης, τενοφοβύρη αλαφέναμάιντ, δεν έχει δοκιμαστεί και δεν έχει ένδειξη για τον πληθυσμό αυτό. Και επιστρέφοντας αυτό που είπα νωρίτερα, ότι ένδειξη έχουν οι γυναίκες που βρίσκονται με σύντροφο οροθετικό που είναι άγνωστο ή επισφαλές στο ιολογικό του στάτους, θέλω να θυμίσω μία από τις μεγάλες προόδους της επιστήμης, της λοιμοξιολογίας, και είναι το λεγόμενο you is on you. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το άτομο που ζει με τον HIV και δεν έχει ανιχνεύσιμο φορτίο δεν μεταδίδει τον ιό, ακόμη και με σεξουαλική επαφή απροφύλακτη. Αυτό πρέπει να το επικοινωνούμε, δεν αφορά μόνο τους λοιμοξιολόγους και τις μονάδες του HIV, είναι μια πολύ μεγάλη πρόοδος, τουλάχιστον προς την κατεύθυνση μείωσης του στίγματος. Τώρα, άλλη βασική αρχή είναι η ανάγκη για λήψη της PrEP για τουλάχιστον 20 μέρες πριν η γυναίκα θεωρηθεί πλήρως προστατευμένη, δηλαδή πρέπει να μεσολαβούν περίπου 3 εβδομάδες πριν επιτευχθούν τα απαραίτητα επίπεδα στον κόλπο και στον τράχυλο, καθώς, όπως θα δείξω και παρακάτω, υπάρχει διαφορετική κινητική αυτών των φαρμάκων στις έγκυες. Πολύ σημαντική η συμμόρφωση στη θεραπεία, σε αντίθεση με άλλες ομάδες που έχουν ένδειξη για PrEP. Οι έγκυες πρέπει να λαμβάνουν σταθερά καθημερινά την προφύλαξη και όχι on demand, δηλαδή όχι μόνο πριν και μετά τη σεξουαλική επαφή. Οπωσδήποτε ενημέρωση για τα συμπτώματα της οξείας HIV λίμωξης, καθώς σε ένα τέτοιο σενάριο πρέπει η έγκυος να παρεπεμφθεί σε ειδικό τμήμα HIV για να γίνουν οι απαραίτητες ενέργειες. Να θυμίσω εδώ ότι είναι πολύ άτυπες οι ενδείξεις, μάλλον πολύ μη ειδικές, ειδικά τα συμπτώματα της οξείας HIV λίμωξης, ένα εμπύρετο με λεμφαδενοπάθεια, με εξάνθημα, οπότε πρέπει να το γνωρίζουν αυτό οι γυναίκες. Να πούμε ότι η PrEP δεν προστατεύει από άλλες σεξουαλικώς μεταδόμενες λοιμώξεις, πρέπει να ελέγχεται ο σύντροφος, καθώς επίσης και ότι οι ενδείξεις κατά τη διάρκεια της κύσης μπορεί να αλλάζουν και οπότε μπορεί να αλλάζει και η ανάγκη για την PrEP. Δείχνω μόνο εδώ πέρα αυτό που το υπόβαθρο πάνω στο οποίο βασίζεται η καθημερινή λήψη της PrEP. Βλέπετε πως η κινητική, ας πούμε, της τενοφοβύρης είναι διαφορετική στις μη έγκυες και στις λεχοΐδες σε σχέση με αυτές που είναι στο δεύτερο και στο τρίτο τρίμηνο. Τα επίπεδα είναι χαμηλότερα, οπότε δεν μπορούν να παίρνουν το φάρμακο on demand. Και όσο αφορά τώρα τον εργαστηριακό έλεγχο, πρέπει οπωσδήποτε να γίνεται αυτός με ELISA τέταρτης γενιάς πριν την έναρξη της PrEP και ακολούθως ανά τρίμηνο. Σε περίπτωση τεκμηρίωσης HIV λίμωξης, διακοπή της PrEP, όπως είπαμε, και άμεση παραπομπή σε ειδικό ιατρείο. Εκτίμηση της νεφρικής λειτουργίας, καθώς το σχήμα έχει αντένδειξη να το ξεκινήσει κανείς αν η clearance είναι κάτω από 60 ή διακοπή αν η clearance πέσει κάτω από 50 κατά τη διάρκεια της προφύλαξης. Έλεγχος για υπατήτηδα Β και εμβολιασμός επείνωσης και ανεμβολίας στις έγκυες. Καθώς επίσης και σε άτομα που έχουν συλλήμωξη με χρόνια υπατήτηδα Β, πρέπει να ενημερωθούν ότι μετά τη διακοπή της PrEP υπάρχει ο κίνδυνος για αναζωπήρωση της χρόνιας υπατήτηδας Β, καθώς επίσης, όπως είπαμε, δεν προφυλάσσονται οι γυναίκες αυτές από τις άλλες σεξουαλικώς μεταδόμενες λοιμώξεις και γι' αυτό το λόγο πρέπει να ελέγχονται στο baseline και συστηματικά και μάλλον σε σταθερή βάση. Να πω εδώ πέρα ότι στο πρόσφατο πρωτόκολλο για χορήγηση PrEP του Εθνικού Οργανισμού Δημόσιας Υγείας δεν εξαιρούνται οι έγκυες γυναίκες και μάλιστα υπάρχει και μια σημείωση, τη βλέπετε εδώ, σύμφωνα με την οποία μια γυναίκα η οποία ήδη είναι σε PrEP και μένει έγκυος μπορεί να συνεχίσει την θεραπεία, την προφύλαξη.
ότι σταδιακά, να πω εδώ πέρα, η οδηγία για PrEP σε έγκυες, λεχοείδες και θυλάζουσες βλέπετε ότι προστίθεται σε όλο και περισσότερα στρατηγικά προγράμματα σε διάφορες χώρες. Βλέπετε από ποσοστό 2%, μάλλον 11% το 2018 έχει φτάσει στο 83% των προγραμμάτων σε διάφορες χώρες. Να πω εδώ επίσης ότι πρόκειται για μια ασφαλή παρέμβαση. Βλέπετε πως οι εκβάσεις στα νεογνά δεν ήταν... Έχουμε δεδομένα από οροθετικές γυναίκες οι οποίες λάμβαναν αντιρετροϊκά κατά την κοίηση και με σχήματα που είτε περιλάμβαναν το TDF, την τενοφοβήρη, είτε όχι, και δεν υπήρχε διαφορά στο βάρος γέννησης, στο ύψος, στην περίμετρο της κεφαλής. Ενώ επίσης φαίνεται πως και οι συγκεντρώσεις στο μητρικό γάλα είναι εξαιρετικά χαμηλές, είναι 200 έως και 2.500 φορές χαμηλότερες από τις παιδιατρικές ημερήσιες δόσεις. Φαίνεται ότι το φάρμακο δεν περνάει στο μητρικό γάλα και αν περνάει δεν απορροφιέται από το μωρό. Έχουμε και νεότερες πρακτικές για την PrEP, οι οποίες όμως δεν αφορούν σε αυτή τη στιγμή τις έγκυες και πρέπει να το τονίσω αυτό. Είναι τα λεγόμενα μακράς δράσεις αντιρετροϊκά και αναφέρω μόνο μια μελέτη που έδειξε που συνέκρινε, ξαναλέω, σε μη έγκυες γυναίκες το Cabotegravir, που είναι ένας αστολές συντεγκράσεις, με το συνδυασμό που σας ανέφερα προηγουμένως, και φάνηκε ότι το Cabotegravir ενδομηϊκά, νομίζω είναι μία δόση ανά τρίμηνο αν δεν κάνω λάθος, είχε πολύ καλύτερα αποτελέσματα στην πρόληψη των νέων HIV, των νέων λοιμόξεων από HIV. Και ο βασικός λόγος φαίνεται σε αυτό εδώ το bullet και στο διάγραμμα εδώ δεξιά. Ο βασικός λόγος είναι πως ξεπερνιέται το θέμα της συμμόρφωσης με την από του στόματος θεραπεία, καθώς μόνο στο 42% των συμμετεχουσών στη μελέτη τα επίπεδα του από του στόματος φαρμάκου αντιστοιχούσαν σε καθημερινή λήψη. Οπότε, πιθανόν σε πληθυσμούς στους οποίους υπάρχει θέμα με τη συμμόρφωση, και αν η θεραπεία αυτή προκύψει ότι είναι ασφαλής σε έγκυες, να είναι μια πάρα πολύ καλή λύση που να ξεπερνά αυτό το σκόπελο της συμμόρφωσης. Πηγαίνοντας για να πω κάποια πράγματα για την υπατήτηδα C, να πω εδώ πέρα πως μετά από μια αρχική κάμψη των νέων διαγνώσεων στην Ευρώπη, μετά την πανδημία του 2021 και του 2022, έχουμε πάλι ένα rebound. Η υπατήτηδα C δεν αφορά μόνο τους άντρες. Βλέπετε πως η αναλογία στις ηλικίες 25 με 45 είναι 2/1, δηλαδή 2 άντρες για μία γυναίκα. Και ενώ άλλες χώρες έχουν και άλλα επιπλέον επιδημιολογικά προβλήματα, όπως συμβαίνει στις ΗΠΑ με την αύξηση της υπατήτηδας C με το λεγόμενο opioid crisis στους χρήστες ενδοφλέβιων ουσιών. Το πρόβλημα που έχουμε με την HCV λίμωξη είναι ότι δεν έχουμε ξεκαθαρίσει ακόμα ποιοι είναι οι παράγοντες κινδύνου, δηλαδή δεν έχουμε προσδιορίσει τη φυσική ιστορία της κάθετης μετάδοσης από μια έγκυο που είναι HCV θετική στο μωρό. Υπάρχουν κάποιοι παράγοντες κινδύνου και αυτή είναι το υψηλό υλικό φορτίο, να υπάρξει λίμωξη με HIV, ενώ δεν έχει βρεθεί διαφορά μεταξύ τοκετού με καισαρική ή με φυσιολογικό τοκετό. Αθρηστικά, μάλλον μεσοσταθμικά, ο κίνδυνος μετάδοσης υπολογίζεται σε 5 με 6%. Αυτές είναι κάποιες οδηγίες από την εταιρεία εμβριομητρικής ιατρικής. Και όσο αφορά τα καινούργια φάρμακα, τα οποία θυμίζω έχουν μια εξαιρετική αποτελεσματικότητα και έχουν αλλάξει τη φυσική ιστορία της υπατήτηδας C, η οδηγία είναι να χορηγούνται μόνο στα πλαίσια κλινικών δοκιμών. Από την άλλη, προτείνουν ενημέρωση στους εγγύους για τους κινδύνους προγεννητικού επεμβατικού διαγνωστικού ελέγχου με την αμνιοκέντηση να είναι ασφαλέστερη από τη βιοψία της λάχνης. Αποφυγή καισαρικής τομής μόνο για πρόληψη της κάθετης μετάδοσης. Δεν είναι ένδειξη η HCV λίμωξη της μητέρας μόνο για κατευθείαν για καισαρική τομή. Αποφυγή του επεμβατικού εμβρυϊκού monitoring όποτε αυτό είναι εφικτό, της παραταμένης ρήξης μεμβρανών και της περινοτομής, και να μην αποθαρρύνεται ο θυλασμός λόγω της HCV λίμωξης. Κάποια πράγματα για τα φάρμακα της υπατήτηδας C, να πούμε ότι η Ιντερφερόνη βάσει του FDA αντεδείκνυται, η ριμπαβιρίνη που χρησιμοποιούσαμε παλιότερα, αυτά τα δύο σκευάσματα, ο συνδυασμό τους είναι τερατογόνος, και το ερώτημα είναι τι κάνουμε αυτά τα καινούργια από του στόματος φάρμακα με το εξαιρετικό προφίλ ασφάλειας στο γενικό πληθυσμό. Τα πλεονεκτήματά τους είναι, και αυτή είναι μελέτη αριστερά, από έγκυες, η ταχύτατη ελάττωση του οικού φορτίου. Βλέπετε ότι σε μια
μέσα σε λίγες εβδομάδες μπορεί το υλικό φορτίο πραγματικά να εκμηδενιστεί. Αλλά το θέμα που έχουμε είναι ότι δεν γνωρίζουμε, θέλουμε περισσότερα δεδομένα ασφάλειας για τις έγκυες. Παρ' όλα αυτά, βλέπετε υπάρχει ένας συνδυασμός ο οποίος είναι FDA-B και για τα δύο σκέλη του συνδυασμού. Παρ' όλα αυτά έχουμε φύγει από αυτούς τους συνδυασμούς και έχουμε νεότερους, από τους οποίους περιλαμβάνονται στον πίνακα, αλλά ακόμη δεν έχουμε δεδομένα για τις έγκυες. Πώς θα μπορούσε να είναι το μέλλον για την υπατήτηδα C, αυτό τουλάχιστον εκεί κατέληξα εγώ από τη βιβλιογραφία. Πρώτον, να κατανοήσουμε καλύτερα ποιες γυναίκες είναι σε κίνδυνο για περιγεννητική μετάδοση. Δεύτερον, να έχουμε καλά ισχυρά δεδομένα για την ασφάλεια των καινούριων αντιοικών στην κοίηση και έχουμε πει στο πλεονέκτημα ότι η θεραπεία θα μπορούσε να ξεκινήσει μετά την οργανογένεση, εκμεταλλευόμενη, όπως έδειξα νωρίτερα, την ταχύτατη ελάττωση του υλικού φορτίου και να πετύχουμε την ελάττωση της μετάδοσης της HCV λίμωξης στο νεογνώ. Για την υπατήτηδα Β έχω μόνο μία διαφάνεια πριν πάω στα συμπεράσματα. Οι οδηγίες αμερικανικές και ευρωπαϊκές συμφωνούν τόσο για το screening και όσο αφορά τουλάχιστον τη θεραπεία, η ομάδα η οποία έχει ένδειξη να λάβει αντιοική θεραπεία είναι οι έγκυες με ψηλό υλικό φορτίο, καθώς αυτή η παρέμβαση σε συνδυασμό με τον εμβολιασμό και την παθητική ανοσοποίηση του του νεογνού μπορεί να μειώσουν ακόμη περισσότερο την περιγεννητική μετάδοση. Τα συμπεράσματά μου, η PrEP έναντι της HIV λίμωξης είναι εξαιρετικά αποτελεσματική και ασφαλή σε έγκυες λεχοείδες και θυλάζουσες υψηλού κινδύνου για μόλυνση από τον ιό. Τα DAAs για τον HCV αναμένεται να προσφέρουν ένα σημαντικό εργαλείο πρόληψης της περιγεννητικής μετάδοσης σε επιλεγμένες περιπτώσεις γυναικών με HCV λίμωξη. Εδώ, συγγνώμη, είναι λάθος. Και ο αλγόριθμος πρόληψης περιγεννητικής HBV λίμωξης είναι εξαιρετικά αποτελεσματικός, αλλά όπως έδειξα απαιτεί τη συνεργασία διάφορων ειδικοτήτων. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Θωμά. Νομίζω ότι έκανε μια πολύ λεπτομερή ανάλυση όλων των δεδομένων για το HIV και τις υπατήτηδες. Δεν ξέρω αν υπάρχει ερώτηση από το ακροατήριο. Παρακαλώ. Είπατε ότι οι γυναίκες οι οποίες έχουν ιστορικό χλαμιδιακής λίμωξης πρέπει να λαμβάνουν στην κοίηση PrEP. Όχι. Είναι η ομάδα η οποία πρέπει να σκριναριστεί, λαμβάνοντας υπόψη και τα υπόλοιπα. Δεν είναι ότι με μία από αυτές τις ενδείξεις η γυναίκα θα πάρει PrEP, αλλά γυναίκες με υποτροπιάζουσες ή πολλαπλές σεξουαλικώς μεταδόμενες λοιμώξεις με απροφύλακτες επαφές είναι θεωρητικά επιλέξιμες. Να πω κάτι εδώ πέρα, ότι αυτό το 3% cut-off ως κίνδυνος για μόλυνση κατά τη διάρκεια της κοίησης δεν αφορά τουλάχιστον το γενικό πληθυσμό στην Ευρώπη. Είναι δεδομένα από περιοχές από την Αφρική ή από πληθυσμούς που είναι περιθωριοποιημένοι. Οπότε δεν είμαι σίγουρος πως αυτή τη στιγμή στο γενικό πληθυσμό των γυναικών έχει ένδειξη γενικά να συζητάμε. Δηλαδή θα πρέπει να επιλέξουμε αυτές τις γυναίκες που έχουν αυτούς τους παράγοντες κινδύνου όντως να είναι σε substantial risk για μόλυνση κατά τη διάρκεια της κοίησης. Άρα το ιστορικό δεν είναι από μόνος του ένας παράγοντας ικανός. Θα έλεγα πως όχι. Νομίζω ότι θα πρέπει να υπάρχουν και άλλοι παράγοντες. Και επίσης είπατε και ευχαριστώ πολύ ότι αυτές οι γυναίκες που είναι σε ομάδες υψηλού κινδύνου καλό είναι να κάνουν σε κάθε τρίμηνο κοίησης HIV test. Όταν είναι στο πρωτόκολλο της PrEP πρέπει να γίνεται οπωσδήποτε. Όταν δεν είναι στο πρωτόκολλο της PrEP. Νομίζω η οδηγία πρέπει να γίνεται μία φορά κατά την πρώτη επίσκεψη, αν δεν κάνω λάθος. Ευχαριστώ. Αλλά όταν είναι στο πρωτόκολλο της PrEP είναι υποχρεωτικό να γίνεται. Άλλη ερώτηση, σχόλιο. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω πως με τον επόμενο ομιλητή είμαστε όλοι εξοικειωμένοι από τους τηλεοπτικούς μας δέκτες τις στιγμές της μεγάλης μάχης έναντι της πανδημίας COVID-19. Είναι ξεχωριστή χαρά να είναι σήμερα μαζί μας ο καθηγητής της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, παθολόγος λοιμοξιολόγος, κύριος Νικόλαος Σύψας, όπου σήμερα θα μας μιλήσει για τον εμβολιασμό στην εγκυμοσύνη έναντι του COVID-19. Κύριε καθηγητά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ την Οργανωτική Επιτροπή
και τον κύριο Τσιάκαλο για την ευγενική πρόσκληση. Λοιπόν, εδώ είναι η δήλωση συμφερόντων μου. Λοιπόν, το πρώτο ερώτημα είναι γιατί πρέπει να εμβολιάσουμε μια έγκυο γυναίκα για την νόσο COVID. Κινδυνεύει περισσότερο, είναι ομάδα υψηλού κινδύνου ή όχι. Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα που πρέπει να απαντήσουμε. Με δύο λόγια, οι γυναίκες που είναι έγκυες και έχουν εμβολιωθούν από τον SARS-CoV-2 μπορεί να μην έχουν συμπτώματα ή μπορεί να έχουν συμπτώματα. Εάν έχουν συμπτώματα, είναι πλέον σαφές από τη μελέτη την οποία σας παραθέτω, η οποία είναι μελέτη του 2023, ότι έχουν αυξημένο κίνδυνο για επιπλοκές της COVID, το πρώτον, και το δεύτερον είναι ότι έχουν σοβαρές επιπλοκές όσον αφορά την κύηση, δηλαδή κυρίως την πρώιμη κύηση, όπως το λέτε κι εσείς. Άρα λοιπόν η COVID-19 έχει σαφή επίδραση στην υγεία των εγγύων. Γι' αυτό λοιπόν στο ερώτημα για ποιο λόγο να κάνει εμβόλιο για COVID μια έγκυος γυναίκα, η οποία συνήθως είναι και νέα και υγιής, έχει κανένα λόγο να εμβολιαστεί? Η απάντηση είναι γιατί προστατεύουμε και την έγκυο γυναίκα, αλλά και το έμβριο. Λοιπόν, άρα πρώτο ερώτημα, η έγκυος γυναίκα είναι περισσότερο ευάλωτη σε μόλυνση από τον SARS-CoV-2? Η απάντηση αυτή απαντήθηκε το 2021, μια πολύ μεγάλη μελέτη με χιλιάδες άτομα και μας έδειξε ότι η έγκυος γυναίκα έχει κατά 70% περισσότερες πιθανότητες να μολυνθεί από τον SARS-CoV-2, από τον κοροναϊό, συγκριτικά με άτομα της ίδιας ηλικίας του γενικού πληθυσμού. Δηλαδή, μόνο η εγκυμοσύνη αυξάνει τον κίνδυνο μόλυνσης κατά 70%. Εάν μολυνθεί, έχει μεγαλύτερο κίνδυνο για βαριά νόσο. Αυτή είναι μια μελέτη που έγινε από το CDC στην Αμερική και συνέκρινε 23.000 έγκυες με σχεδόν 400.000 μη εγκυμονούσες γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας, όλες με επιβεβαιωμένη συμπτωματική λίμωξη SARS-CoV-2. Οι έγκυες γυναίκες έχουν κίνδυνο για εισαγωγή στην μονάδα ιδιωτικής θεραπείας 10 έναντι 3,9 στις μη εγκυμονούσες ανά 1000 περιστατικά, δηλαδή τριπλάσιος σχεδόν κίνδυνος. Για διασωλήνωση πάλι τριπλάσιος κίνδυνος. Για τοποθέτηση συστήματος ECMO διπλάσιος κίνδυνος και ο θάνατος έχει αύξηση κατά 70% κίνδυνος, σχετικός κίνδυνος 1,7%. Αυτή είναι μια μελέτη που δημοσιεύθηκε το 2020, είναι πριν την Δέλτα, έτσι, η οποία Δέλτα ξέρουμε ότι είναι πολύ περισσότερο τοξική για όλους. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι τα επιδημιολογικά στοιχεία είναι αμήλικτα για τον κίνδυνο το οποίο διατρέχουν οι γυναίκες για σοβαρή νόσο όταν μολυνθούν από τον κοροναϊό. Άλλη μελέτη, πάλι από το CDC, 8.000 έγκυες μελετήθηκαν με δεκαπλάσιες μη έγκυες γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας και βρέθηκε ότι από τις έγκυες γυναίκες το 1 τρίτο χρειάστηκε νοσηλεία, ενώ από τις μη έγκυες γυναίκες μόνο το 6%. Άρα λοιπόν κινδυνεύουν όταν μολυνθούν να πάνε στο νοσοκομείο σε πολλαπλάσιο, εξαπλάσιο κίνδυνο μια γυναίκα από ότι μια μη έγκυος γυναίκα της ίδιας ηλικίας. Άλλη μελέτη, σε σχεδόν 500 νοσοκομεία των ΗΠΑ, είναι από τις μεγαλύτερες μελέτες που έχουν γίνει, δημοσιεύτηκε στο JAMA το 2021, επί την εποχή της Δέλτα, και συνέκρινε λοιπόν τις εκβάσεις 18.000 εγγύων γυναικών με 850.000 έγκυες γυναίκες χωρίς COVID. Έγκυος γυναίκα με COVID έχει 15 φορές μεγαλύτερο κίνδυνο θανάτου σε σχέση με την έγκυο γυναίκα χωρίς COVID. Δηλαδή, εάν μια γυναίκα έγκυος γυναίκα μολυνθεί από κοροναϊό, 15πλασιάζει το κίνδυνο θανάτου σε σχέση με μια έγκυο γυναίκα που δεν έχει μολυνθεί από το COVID-19. Δεν ξέρω αν τα νούμερα αυτά σας πείθουν, αλλά ξέρουμε ότι πλέον σήμερα, δεν το ξέραμε στην αρχή της πανδημίας, το ξέρουμε τώρα, ότι η έγκυος γυναίκα είναι ένα άτομο υψηλού κινδύνου για κακή έκβαση εάν μολυνθεί από τον κοροναϊό. Και παράγοντες κακής έκβασης που αυξάνουν τον κίνδυνο κακής έκβασης είναι η ηλικία των 35, είναι η υπέρβαρη γυναίκα, είναι όταν υπάρχουν οι άλλοι γνωστοί παράγοντες κινδύνου όπως είναι ο διαβήτης, υπέρταση, άσθμα και όταν η γυναίκα βρίσκεται στο τρίτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης, οπότε ουσιαστικά ξέρουμε ότι υπάρχει ένα είδος φυσικής ανοσοκαταστολής για να προστατευτεί το έμβριο. Τώρα, όσον αφορά τη γυναίκα, όσον αφορά τον τοκετό, φαίνεται λοιπόν ότι η νόσος COVID σχετίζεται με αυξημένο κίνδυνο προώρου τοκετού και ιδιαίτερα αν η γυναίκα εμφανίσει σοβαρή COVID. Για πέρα σας παραθέτω 3 μελέτες, JAMA, MMWR και σε μια άλλη πολύ σοβαρή μελέτη και βλέπετε σε κάθε περίπτωση φαίνεται ότι ο κίνδυνος προώρου τοκετού είναι αυξημένος. Όλες οι μελέτες θα έχουν δείξει σημαντική αύξηση του κίνδυνου προώρου τοκετού. Άρα λοιπόν και το έμβριο μπαίνει σε κίνδυνο. Και υπάρχει και μια μεγάλη μεταανάλυση η οποία είδε αν υπάρχει αυξημένος κίνδυνος προεκλαμψίας στις γυναίκες, τις έγκυες γυναίκες. Είναι μια μεταανάλυση η οποία περιλάβει σχεδόν 800.000 ασθενείς με λίμωξη από κοροναϊό στη διάρκεια της εγκυμοσύνης και φαίνεται ότι ο κίνδυνος προεκλαμψίας είναι
αυξημένους κατά 62%. Άρα λοιπόν έχουμε επιπλοκές και για το έμβριο. Όλα αυτά τα δεδομένα οδήγησαν σε αυτή την οδηγία από την Αμερικάνικη Εταιρεία Μευτικής και Γυναικολογίας. Αυτή η οδηγία ισχύει ακόμα, το 2023 ανανεώθηκε τελευταία φορά. Και λέει λοιπόν αυτή η οδηγία ότι συνιστούμε τον εμβολιασμό για την COVID στις γυναίκες ανεξάρτητα από το στάδιο της εγκυμοσύνης, εάν η γυναίκα θυλάζει, και αυτό είναι σε συμφωνία με τους μεγαλύτερους ιατρικούς οργανισμούς και με τις δημόσιες αρχές υγείας. Και αυτά τα στοιχεία, λέει λοιπόν η Αμερικάνικη εταιρεία, τα βασίζουμε σε στοιχεία τα οποία δείχνουν ότι η ασφάλεια και η αποτελεσματικότητα του εμβολίου στις έγκυες γυναίκες είναι πολύ καλή, και επίσης ότι η νόσο από κορονοϊό στην έγκυο γυναίκα σχετίζεται με αυξημένο κίνδυνο κακής έκβασης. Άρα λοιπόν έχουμε μια πολύ σταθερή οδηγία από την Αμερικάνικη Εταιρεία Γυναικολογίας, και παρόμοιες οδηγίες έχουν βγει από την Ελληνική Μευτική και Γυναικολογική Εταιρεία. Αυτή η οδηγία βγήκε το 2021 και τη βγάλαμε παράλληλα και εμείς με την Ελληνική Εταιρεία Λοιμόξεων. Ο λόγος, και βέβαια όλες οι άλλες εταιρείες που βλέπετε, ο λόγος που βγάλαμε αυτές τις εταιρείες τότε, και η Μευτική Εταιρεία και η Ελληνική Εταιρεία Λοιμόξεων, είναι ότι στην Ελλάδα παρατηρήθηκε το θλιβερό φαινόμενο οι μευτήρες να αποτρέπουν τις εγγύους από το εμβολιάζονται. Όχι να μην τους το προτείνουν, να τις αποτρέπουν. Πολλές φορές εγώ ο ίδιος, αλλά φαντάζομαι και άλλοι μεξιολόγοι, πήραν τηλέφωνα από έγκυες γυναίκες ή συγγενείς τους, ρωτώντας αν πρέπει να κάνουν το εμβόλιο και αναφέροντας ότι ο μευτήρας το απαγορεύει να κάνουν το εμβόλιο. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Και βεβαίως, να μην αναφερθούμε και στη Βόρεια Ελλάδα, στην τραγική περίοδο του φθινοπόρου του 20 και αργότερα του 21, όπου δυστυχώς χάσαμε πολλές εγγύους γυναίκες από COVID, και οι περισσότερες γυναίκες η απαγόρευση του εμβολιασμού ερχόταν από ένα συνδυασμό του μευτήρα και του πνευματικού. Ο πνευματικός και ο μευτήρας αποφάσισαν ότι δεν πρέπει να εμβολιαστεί η έγκυος γυναίκα για άγνωστους λόγους. Λοιπόν, πάμε να δούμε μερικά στοιχεία για την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα του εμβολίου. Στις αρχικές μελέτες των εμβολίων δεν περιείχθηκαν έγκυες γυναίκες από το σχεδιασμό τους, αλλά μετά έχουμε πάρα πολλά γεγονότα, πολλά δεδομένα από το φάρμακο Vigilance των εμβολίων, και είδαμε λοιπόν ότι τα εμβόλια είναι και αποτελεσματικά και ασφαλή πριν την εγκυμοσύνη, πριν τη σύλληψη, κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, μετά την εγκυμοσύνη και κατά τη διάρκεια του θυλασμού. Βεβαίως, τα περισσότερα από τα στοιχεία αυτά προέρχονται από τα mRNA εμβόλια, γι' αυτό και όπως θα δείτε, αυτά είναι τα εμβόλια τα οποία συγχυστώνται στις έγκυες γυναίκες. Πάμε τώρα όσον αφορά την ασφάλεια. Σας παρακαθέτω δύο μελέτες, οι οποίες δημοσιεύτηκαν το 2023. Η μία είναι για όλα τα εμβόλια, είναι μια μεταανάλυση, και η δεύτερη μελέτη αφορά το εμβόλιο Booster, το ενισχυτικό εμβόλιο, δημοσιεύτηκε στο JAMA το 2023 και αυτό. Να υποθυμίσω ότι τα εμβόλια της Moderna, της Pfizer και της Novavax, βάζω τις εταιρείες για να ξέρουμε γιατί μιλάμε, δεν περιέχουν ιό ο οποίος πολλαπλασιάζεται, άρα δεν κινδυνεύει το έμβριο σε καμία περίπτωση. Και επίσης όλα τα συστατικά των mRNA εμβολίων, κανένα από τα συστατικά τους δεν περνάει την πλακούτα. Κανένα. Εντάξει, κανένα από τα συστατικά τους. Τώρα, μετααναλύσεις λοιπόν και μεγάλες επιδημιολογικές μελέτες έδειξαν λοιπόν ότι τα εμβόλια, και περιλαμβάνονται εδώ πέρα και τα booster εμβόλια κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, δεν έχει χτυπήσει κανένα καμπανάκι ποτέ για κάποια παρενέργεια, για κάποιο ζήτημα ασφάλειας ή αποτελεσματικότητας. Δεν υπάρχει λοιπόν καμία ένδειξη, είτε άμεση είτε έμεση, σε μεγάλες μελέτες με εκατοντάδες χιλιάδες έγκυες γυναίκες, όσον αφορά τη γονιμότητα, όσον αφορά την υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, αν την επηρεάζει ή όχι, όσον αφορά την ανάπτυξη του εμβρίου, όσον αφορά την έκβαση της εγκυμοσύνης, όσον αφορά την λοχεία και όσον αφορά την ανάπτυξη του εμβρίου μετά το κετό. Άρα λοιπόν έχουμε κανένα red flag που λέμε στην φαρμακοεπαγρύπνηση όσον αφορά τον εμβολιασμό των εγγύων γυναικών. Τώρα, όσον αφορά τις παρενέργειες των εμβολίων, οι γνωστές παρενέργειες που έχουμε είναι στη ίδια συχνότητα με τον γενικό πληθυσμό, όπως είναι η κόπωση, η πονοκέφαλος ή ένας πυρετός ενδεχομένως μιας ημέρας. Στις γυναίκες παραπάνω φαίνεται ότι έχουμε μερικές ήπιες διαταραχές του έμμηνου κύκλου. Αυτό το έχουμε αναφέρει πολλές γυναίκες. Στο λαϊκό έχουμε κάνει δεκάδες χιλιάδες εμβολιασμούς στο μαγιστατικό μας κέντρο και παρακολουθήσαμε και τις επιπλοκές.
είναι μια συχνή αναφορά από γυναίκες οι οποίες εμβολιάστηκαν διαταραχές στην έμμηνο ρίση. Κυρίως είναι παράταση της έμμηνο ρύσης ή και διακοπή, αλλά όλα αυτά ήταν πολύ ήπια και αναστρέψιμα. Τώρα, οι σοβαρές επιπλοκές των εμβολίων, που είναι σε ένα πολύ χαμηλό ποσοστό της τάξης του 1 έως 3%, παρατηρούνται στις έγκυες με την ίδια συχνότητα παρατηρούνται και στους μη έγκυες γυναίκες ή στο γενικό πληθυσμό. Άρα δεν έχουμε αυξημένο κίνδυνο παρενεργειών σοβαρών επιπλοκών για τις γυναίκες. Όσον αφορά την αποτελεσματικότητα των εμβολίων, υπάρχει μια πολύ μεγάλη μελέτη από το Lancet, η οποία έγινε σε 18 χώρες, σε 41 νοσοκομεία, προοπτική μελέτη, άρα έχει πολύ ισχυρά αποτελέσματα. Φαίνεται λοιπόν ότι ο εμβολιασμός για την COVID στις έγκυες γυναίκες ελαττώνει τον κίνδυνο λίμωξης της έγκυου γυναίκες, ελαττώνει την σοβαρότητα της νόσου COVID-19 και επίσης ελαττώνει την κριτική νόσο, δηλαδή τη διασωλήνωση της γυναίκας, ελαττώνει τους περιγεννητικούς θανάτους. Όπως συμβαίνει με τα εμβόλια, η αποτελεσματικότητα του εμβολίου ελαττώνεται κατά τη διάρκεια του χρόνου, όσο περνάει ο χρόνος, και γι' αυτό χρειάζεται και το booster. Ελαττώνεται ο ρυθμός νοσηλείας των ασθενών μέχρι και 6 μηνών και επίσης ελαττώνεται και η πρώιμη τοκητή. Όσον αφορά λοιπόν την αποτελεσματικότητα και την ασφάλεια, υπάρχει αυτή η μεγάλη μεταανάλυση, η οποία δημοσιεύτηκε στο Nature Communication το 2022, 23 μεγάλες μελέτες παρατήρησης, με 120.000 έγκυες γυναίκες οι οποίες εμβολιάστηκαν. Αποτελεσματικότητα όσον αφορά την λίμωξη 89%, ο κίνδυνος να γεννηθεί νεκρό το έμβριο ήταν χαμηλότερος 15% στις γυναίκες οι οποίες εμβολιάστηκαν και δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος αυξημένος κίνδυνος για αποβολή, πρώιμο τοκετό, χαμηλό βάρος του εμβρίου, διαταραχές των πλακούντα, προμονική εμβολή, αιμορραγία μετά την εγκυμοσύνη και γενικά κανένας κίνδυνος για οποιαδήποτε μευτική επιπλοκή από τον εμβολιασμό. Και τώρα μιλάμε για μια μελέτη, η μεγαλύτερη μελέτη που έχει δημοσιευθεί ever. Τώρα, ποιο εμβόλιο θα διαλέξουμε? Παίρνουμε το εμβόλιο, προτιμούμε τα mRNA εμβόλια και προτιμούμε το updated, το επικαιροποιημένο εμβόλιο, η φόρμουλα του 23 ή του 24 πλέον, συνιστούμε στις γυναίκες. Πότε κάναμε το εμβόλιο? Το εμβόλιο το κάνουμε στους ίδιους χρόνους που θα κάνουμε και στο γενικό πληθυσμό, ανεξάρτητα από το μήνα της εγκυμοσύνης, την εβδομάδα της εγκυμοσύνης της γυναίκας ή αν η γυναίκα θυλάζει ή όχι. Άρα λοιπόν μπορούμε να κάνουμε το εμβόλιο το πρώτο μήνα, το δεύτερο μήνα, τον τρίτο και ούτω καθεξής μέχρι και τον ένατο μήνα ή αν η γυναίκα θυλάζει. Θα το κάνουμε νωρίς ή αργά στην εγκυμοσύνη? Η απάντηση είναι να το κάνουμε νωρίς στην εγκυμοσύνη για να προστατεύσουμε τη γυναίκα όσο μπορούμε νωρίτερα, για να προστατεύσουμε τη γυναίκα από τις επιπλοκές. Γιατί ξέρουμε ότι το εμβόλιο ελαττώνει τον κίνδυνο νοσηλείας της γυναίκας, ελαττώνει τον κίνδυνο θανάτου της γυναίκας από COVID-19 και ελαττώνει επίσης και επιπλοκές της εγκυμοσύνης που σχετίζονται με την COVID. Άρα λοιπόν η προστασία παρέχεται σε μεγαλύτερο χρονικό διάστημα αν κάνουμε νωρίς στην εγκυμοσύνη το εμβόλιο και δεν πρέπει να περιμένουμε. Γιατί υπήρχε, αν δείτε και τις οδηγίες της Ελληνικής Εταιρείας Λοιμόξεων, είχαμε γράψει τότε, επειδή υπήρχε πολύ μεγάλος φόβος, ότι αν φοβάστε να το κάνετε για τις ομοιευτήρες στο πρώτο τρίμηνο, τουλάχιστον μόλις τελειώσει το πρώτο τρίμηνο, ξεκινήσαμε να κάνετε εμβόλια. Το κάναμε αυτό σαν ένα είδος συμβιβασμού αυτή η οδηγία, αλλά όμως η κανονική οδηγία είναι κάντε το εμβόλιο στην έγκυο γυναίκα από την πρώτη μέρα της εγκυμοσύνης. Τώρα, τι γίνεται όσον αφορά στις γυναίκες οι οποίες σχεδιάζουν να μείνουν έγκυες, είτε με φυσικό τρόπο είτε με επιβοηθούμενη αναπαραγωγή. Δεν υπάρχει καμία σχέση του εμβολιασμού με την γονιμότητα της γυναίκας. Και το να κάνουμε και πολλές φορές λέει μια γυναίκα ότι πριν μείνω έγκυος ή οδηγηθώ σε επιβοηθούμενη αναπαραγωγή πρέπει να κάνω τεστ για COVID, δεν χρειάζεται, σας απαντώ, να κάνετε κανένα τεστ. Όσον αφορά τον θυλασμό, ο θυλασμός δεν επηρεάζεται από τον εμβολιασμό και τα αντισώματα τα οποία παράγει ο εμβολιασμός στην γυναίκα περνάνε στο έμβριο, στο νεογνώ μέσω του θυλασμού και προσφέρει προστασία, παθητική προστασία έναντι του SARS-CoV-2 στα νεογνά. Και τελειώναμε τα συμπεράσματα. Οι έγκυες γυναίκες έχουν μεγαλύτερες πιθανότητες να εμβολιαστούν από τον κοροναϊό. Η έγκυος με COVID-19 έχει μεγαλύτερο κίνδυνο για βαριά νόσο και θάνατο. Η COVID σχετίζεται με αυξημένο κίνδυνο πρόοδου τοκετού και προεκλαμψίας. Υπάρχουν πλέον επαρκή δεδομένα που στηρίζουν την αποτελεσματικότητα και την ασφάλεια των mRNA εμβολίων στην εγκυμοσύνη. Το εμβόλιο γίνεται σε οποιοδήποτε στάδιο της εγκυμοσύνης.
Τα εμβόλια τα οποία προτείνονται τα mRNA, τα εμβόλια δεν επηρεάζουν την γονιμότητα. Όλες οι διεθνείς εταιρείες, επιστημονικές εταιρείες, οι γυναικολογικές και μευτικές και δημόσιας υγείας, γενικές εξένες συνιστούν τον εμβολιασμό των εγγύων. Και τελειώνω με αυτό που λέει ενημερώσει τους εγγύους. Δηλαδή, μιλήστε στις γυναίκες, στις έγκυες γυναίκες. Έτσι, τις προστατεύετε αν τις εμβολιάσετε. Αν έχετε μια νέα γυναίκα η οποία είναι έγκυος και δεν έχει εμβολιαστεί ποτέ ή δεν έχει νοσήσει ποτέ, βέβαια το να μην έχει νοσήσει είναι δύσκολο, αλλά αν δεν έχει εμβολιαστεί ποτέ, ξεκινήστε όλη τη σειρά των εμβολιασμών. Εάν έχει εμβολιαστεί, έχει κάνει τα αρχικά εμβόλια, δώστε της το ενισχυτικό εμβόλιο. Έτσι, προσφέρετε πολλά στην έγκυο και μιλήστε στις γυναίκες, πείστε τις για την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα και πόσο είναι απαραίτητο να εμβολιαστούν για την νόσο COVID-19. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον καθηγητή κύριο Σύψα για τα ξεκάθαρα μηνύματα που μας έστειλε σε σχέση με τον εμβολιασμό εναντί της COVID-19 στη διάρκεια της εγκυμοσύνης, του θυλασμού και στην περίοδο της σύλληψης. Υπάρχει κάποια απορία? Ποιος καθηγητής? Θα διαφωνήσω σε ένα σημείο. Ευχαριστώ. Θα διαφωνήσω σε ένα σημείο. Γραφικοί και αντιεμβολιαστές υπάρχουν μεταξύ όλων των κατηγοριών πληθυσμού. Πιθανόν να υπάρχουν και μεταξύ των μεευτήρων. Η ελληνική μεευτική κοινότητα έδωσε τη μάχη μαζί με εσάς όσον αφορά τις εγγύους κατά τη διάρκεια της πανδημίας και πήγε εξαιρετικά καλά. Τώρα, αν υπάρχουν μέσα στην κοινότητα αυτή κάποιοι γραφικοί εμβολιαστές, σαν μεευτήρες δεν αποδεχόμεθα ότι εμείς αποθαρρύνουμε τις έγκυες να κάνουν το εμβόλιο. Ευχαριστώ πολύ. Το αποδέχομαι την παρατήρηση. Προφανώς ανέφερα κάποια σποραδικά περιστατικά. Βέβαια, εδώ να πω δύο πράγματα. Σε μελέτες που έχουμε κάνει και εμείς τη εβδομάδα μου για άλλους εμβολιασμούς, ο κύριος παράγων που ένας ασθενής ή μια έγκυος εμβολιάζεται ή δεν εμβολιάζεται δεν είναι τίποτα άλλο παρά μόνο ο μεευτήρας της. Ακούει μόνο το μεευτήρα της, κανέναν άλλον. Όποιος και αν της πει, δεν ακούει κανέναν. Ας είναι ο πιο ειδικός του κόσμου, δεν ακούει κανέναν. Ακούει μόνο το μεευτήρα. Άρα ο μεευτήρας παίρνει μια τεράστια ευθύνη να ενημερώσει σωστά την γυναίκα. Και σε αυτό νομίζω θα συμφωνήσουμε. Τώρα ασφαλώς, προφανώς, η μεγάλη. Και το δεύτερο σημαντικό είναι ότι τα ποσοστά εμβολιασμού των γυναικών και των εγγύων γυναικών στην Ελλάδα για την COVID-19 είναι δυστυχώς απογοητευτικά. Βέβαια, σε αυτό δεν φταίνε με ευθύρες, δεν ρίχνω σε κανένα την ευθύνη. Επομένως, θα συμφωνήσω μαζί σας ότι η μεγάλη και η εταιρεία των γυναικολόγων και μεευτήρων έκανε το σωστό, έκανε το καθήκον της και τη συγχαίρω γι' αυτό. Συμφωνούμε απολύτως. Κάποια άλλη ερώτηση ίσως? Δεν υπάρχει. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Σύψα. Προτείνουμε το διάλειμμα να μην γίνει, να συνεχίσουμε αμέσως και ο καφές να σερβιριστεί μετά το τέλος των ομιλιών. Έτσι να κερδίσουμε λίγο χρόνο. Οπότε καλούμε το επόμενο Προεδρείο να πάρει θέσεις.